Λοιπόν, νομίζω μπορούμε να ξεκινήσουμε. Να σας καλησπερίσω σε αυτή την τελευταία ενότητα του πολύ ενδιαφέροντος διημέρου, στην οποία θα μιλήσουμε για το δημόσιο και για τις ψηφιακές πληρωμές που μπορούν να αξιοποιηθούν και από την πλευρά του δημοσίου. Στην παρουσίασή μας, ο κύριος Πιτσιλής, λόγω φόρτου εργασίας, θα είναι λίγο αργότερα μαζί μας, Γενικός Γραμματέας Δημοσίων Εσόδων. Έχουμε όμως μια πολύ ενδιαφέρουσα ομάδα. Έχουμε τον κύριο Γιάννη Μάργαρη, Αντιπρόεδρο Διοικητικού Συμβουλίου του ΔΔΕ. Έχουμε την κυρία Μάρκου, Διευθύνουσα Σύμβουλο της εταιρείας Έγκριτος. Έχουμε την κυρία, επιτρέψτε να δεν θυμάμαι τα ονόματα όλων, την κυρία Εύη Χατζηπαναγιώτου από την Γενική Γραμματεία Δημοσίων Εσόδων, Διευθύντρια της Διεύθυνσης Πληρωμών. Εισπράξεων. Με το δημόσιο ποτέ δεν ξέρεις αν εισπράττεις ή αν πληρώνεις. Σωστά το λέτε. Ο κύριος Καραμανόλης, ο οποίος είναι ιδρυτής, Chief Information Officer, Chief Technology Officer, δεν ξέρω αν ξεχνάω κάτι, της Crowd Policy. Ο κύριος Κωνσταντίνος Φρυδάκης από την Τράπεζα Πειραιώς, υπεύθυνος διευθυντής του τομέα καρτών, πληρωμών και ηλεκτρονικής τραπεζικής και e-business. Και η κυρία Σεχπερίδου, επίσης από την Γενική Γραμματεία Δημοσίων Εσόδων, διευθύντρια της Διεύθυνσης Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης. Σε αυτό λοιπόν το τελευταίο session, όπου ανέλαβα να κάνω μια μικρή εισαγωγή πριν περάσουμε στις πολύ ενδιαφέρουσες παρουσιάσεις των ομιλητών, θα ήθελα να πούμε για το κομμάτι των ψηφιακών πληρωμών και για το πώς είναι πολύ ενδιαφέρον και για το δημόσιο τομέα να μην σταθεί κανείς μόνο στην μικρή οικονομική σχέση που συνεπάγεται μία συναλλαγή, αλλά να ψάξει να βρει τι άλλα πράγματα που αφορούν τη σχέση του δημοσίου με τον πολίτη μπορούν να συνοδεύσουν την ψηφιοποίηση αυτών των οικονομικών συναλλαγών, με σκοπό να διευρυνθεί η αξιοποίηση της τεχνολογίας και οι ψηφιακές πληρωμές να γίνουν η αφορμή για μια στενότερη, καλύτερη, ωραιότερη, αποτελεσματικότερη σχέση του πολίτη με το δημόσιο. Για το σκοπό αυτό και για να τροφοδοτήσουμε τη συζήτηση που θα ακολουθήσει, θα ήθελα να αναφερθώ σε ένα πολύ ενδιαφέρον παράδειγμα μιας πολύ κοντινής μας χώρας, της Ιταλίας, και στο πώς αντιμετωπίστηκε από μια πόλη της Βόρειας Ιταλίας, συγκεκριμένα την πόλη του Μπέργαμο, η ανάγκη να αυξηθεί η χρήση καρτών σε ψηφιακές πληρωμές στα καταστήματα της πόλης. Για προφανείς λόγους, στην Ιταλία, όπως και στην Ελλάδα, έχουμε πάρα πολλά κοινά στοιχεία σε αυτό το θέμα. Η διείσδυση των πληρωμών, των ψηφιακών πληρωμών είναι πολύ χαμηλή, είναι γύρω στο 14,3%, όταν στη Δυτική Ευρώπη είναι πάνω από 30%, για να μην μιλήσουμε για τη Σκανδιναβία, που είναι πάνω από 40%. Μάλιστα, στην πόλη του Μπέργαμο, η οποία είναι λίγο πιο βόρεια από το Μιλάνο, ο δείκτης ήταν ακόμα χαμηλότερος, ήταν στο 13%. Όταν λοιπόν άρχισαν να σκέφτονται τι μπορούν να κάνουν για να κερδίσουν αύξηση στις ηλεκτρονικές συναλλαγές, έγινε μια συνεργασία με τον φορέα πληρωμών του αντίστοιχου Δίας της Ιταλίας, δύο Ιταλικές τράπεζες, την Mastercard και τη Visa, του συνήθεις υπόπτου σε τέτοιες πράξεις. Τι έγινε λοιπόν? Έγινε μια παιχνιδοποίηση της χρήσης καρτών, της χρήσης ψηφιακών πληρωμών από τα καταστήματα της πόλης. Μπήκαν μηνιαίοι στόχοι, αυτό ξεκίνησε πέρσι το Μάιο, έτρεξε μέχρι το Δεκέμβριο και λόγω της επιτυχίας που είχε θα συνεχίζει μάλλον μέχρι και τον Ιούνιο τώρα του 2016. Τι έγινε λοιπόν? Τέθηκαν στόχοι ύψους συναλλαγών κάθε μήνα και κάθε στόχος, εφόσον πιανόταν, συνδεόταν με έπαθλα, όχι μόνο εντός εισαγωγικών, που κέρδιζαν οι πολίτες και η πόλη, τα οποία παρήχαν οι χορηγοί του συστήματος. Για τον πρώτο μήνα μπήκε ένας στόχος 565.000 συναλλαγών. Η πόλη του Μπέργαμο είναι μια μικρή σχετικά πόλη, είναι 120.000 ατόμων πληθυσμού, απλώς για να δώσω μια αίσθηση του μεγέθους. Πιάστηκε ο στόχος και το πρώτο έπαθλο ήταν σε μια εμπορική περιοχή της πόλης η δημιουργία ενός κοινού χώρου συνεργασίας για ανθρώπους που ήθελαν να δουλέψουν, να στήσουν κάπου τον υπολογιστή τους και να κάνουν μια γρήγορη δουλειά. Τον επόμενο μήνα ξαναπιάστηκαν οι στόχοι και το έπαθλο ήταν ένα ψηφιακό κιόσκι για να μπορεί ο πολίτης να συναλλάσσεται εν είδη ΚΕΠ, να παίρνει ψηφιακά παραστατικά, εκτυπωμένα όταν χρειαζόταν και βεβαίως να κάνει και πληρωμές προς το Δήμο. Τον επόμενο μήνα, συνεχίζοντας τα βραβεία, έγινε δημόσιο Wi-Fi στην ίδια περιοχή. Τον αμέσως επόμενο μήνα προσθέθηκαν χώροι φόρτισης για συσκευές ανθρώπων που ήθελαν να φορτώσουν το κινητό τηλέφωνο, τον υπολογιστή τους ή οτιδήποτε άλλο. Και αυτό ακολούθησε με διάφορα έπαθλα, με κορυφαίο τον Δεκέμβριο την τοποθέτηση ψηφιακής ίνας σε όλα τα σχολεία της πόλης.
Ταυτόχρονα έτρεξαν και μικρά έπαθλα για τους πολίτες, αλλά δεν στέκομαι τόσο πολύ σε αυτό, γιατί το σημαντικό και αυτό που έχει νομίζω ενδιαφέρον από αυτό παράδειγμα είναι ότι αυτή η παιχνιδοποίηση ενίσχυσε την αίσθηση της κοινότητας στους ανθρώπους της πόλης, δεν κατέστησε τη χρήση καρτών για τις συναλλαγές μια υποχρεωτική αναγκαιότητα, τους έκανε ενεργούς πολίτες γύρω από το συγκεκριμένο αντικείμενο, με αποτέλεσμα να αυξηθούν 10 με 15% οι συναλλαγές. Αυτό επέτρεψε μέσα στο επτάμηνο στην πόλη να πιάσει τον μέσο όρο, τον εθνικό μέσο όρο των συναλλαγών και βεβαίως η καλή πρακτική συνεχίζεται με πάρα πολύ θετικά αποτελέσματα για όλους. Για το Δήμο, ο οποίος εξασφάλισε υπηρεσίες και παροχές για τους δημότες του, για τους δημότες προφανώς, καθώς βέβαια και για το Ιταλικό Δημόσιο που μέσα από την ενεργότερη χρήση καρτών είχε πρόσβαση σε ύλη φορολογική, η οποία προφανώς πάρα πολλές φορές, γιατί και η Ιταλία μοιάζει πολύ με την Ελλάδα σε αυτά τα θέματα, δεν είναι πάντα ορατή. Ήθελα λοιπόν να πω αυτό το παράδειγμα, γιατί είναι σημαντικό κατά τη γνώμη μου και νομίζω ότι θα είναι ενδιαφέρον να το συζητήσουμε κατά τη διάρκεια αυτής της λιγότερο από μιας ώρας χρόνο που θα έχουμε. Είναι ενδιαφέρον να ψάξει κανείς να βρει, πέρα από το κομμάτι των πληρωμών, πέρα από το κομμάτι της απλής οικονομικής σχέσης και συναλλαγής που μπορεί κανείς να έχει με το δημόσιο και βεβαίως είναι πάρα πολύ σημαντικό να περάσει την ψηφιακή εποχή, τι άλλα πράγματα μπορεί να κάνει, με τι άλλες υπηρεσίες ή συνέργειες μπορεί κανείς να συνδέσει την ψηφιακή πληρωμή, έτσι ώστε να αυξήσει την αποτελεσματικότητα της λειτουργίας του δημοσίου, να αυξήσει την ικανοποίηση των πολιτών και βεβαίως να έχει και τα προφανή, δηλαδή αύξηση δημοσίων εσόδων, ορατότητα φορολογική και ό,τι άλλο αυτό σημαίνει. Ήθελα λοιπόν με αυτό το πολύ σύντομο παράδειγμα, σαν τροφή για σκέψη, να παρακαλέσω τους ομιλητές αυτής της ενότητας να κάνουν τις τοποθετήσεις τους και στη συνέχεια μπορούμε, εφόσον μας μείνει χρόνος, να συζητήσουμε πιο ελεύθερα τέτοιου τύπου θέματα. Πώς δηλαδή το δημόσιο μπορεί να αξιοποιήσει τις ψηφιακές πληρωμές, όχι σαν αυτοσκοπό, αλλά σαν μια ευκαιρία, σαν μια αφορμή, σαν μια έναρξη ευρύτερων παροχών ή ευρύτερων ανταλλαγμάτων στη σχέση του με τους πολίτες για τα προφανή ωφέλη. Ήθελα λοιπόν, χωρίς να μακρηγορήσω, να δώσω το λόγο στον κύριο Μάργαρη, ο οποίος θα μας μιλήσει για την οπτική γωνία του ΔΔΕ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Γεια σε όλους και όλες. Έρχομαι από... Ακούγομαι ή θα πρέπει να σηκωθώ? Όχι, πρέπει να έχει ενεργοποιηθεί αυτό. Έρχομαι από το χώρο, τον κλάδο της ηλεκτρικής ενέργειας, που είναι, ας το πούμε, λίγο έξω από τη συζήτηση, τουλάχιστον μέχρι το σημείο που την παρακολούθησα σήμερα στην ημερίδα. Ο ΔΔΕ είναι, για όσους δεν γνωρίζετε, το διαχειριστής του ελληνικού δικτύου διανομής ηλεκτρικής ενέργειας. Είναι η θυγατρική της ΔΕΗ, δηλαδή, η οποία προέκυψε μετά την απόσχηση το 2012, όπου είμαστε ουσιαστικά από τα πρώτα παιδιά της μετάβασης σε μια νέα κατάσταση της αγοράς ηλεκτρικής ενέργειας. Ο διαχειριστής του δικτύου διανομής είναι ουσιαστικά η εταιρεία η οποία συνδέει τους πελάτες στο δίκτυο χαμηλής και μέσης τάσης. Είναι η εταιρεία που καταμετράει τους πελάτες όσον αφορά την ηλεκτρική ενέργεια που καταναλώνουν και αποτελεί έναν από τους κεντρικούς παίκτες επίσης στις συναλλαγές που διακινούνται μεταξύ παραγωγών, προμηθευτών ηλεκτρικής ενέργειας και καταναλωτών. Είναι μια δημόσια επιχείρηση, με ό,τι αυτό σημαίνει για τους περιορισμούς, για τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε στο να εισάγουμε τεχνολογίες και μεθοδολογίες όπως αυτές που συζητάμε σήμερα των ηλεκτρονικών και ψηφιακών πληρωμών. Ο τρόπος με τον οποίο εμείς αντιλαμβανόμαστε στο ΔΔΕ ως διοίκηση την συζήτηση αυτή των ψηφιακών ηλεκτρονικών συναλλαγών συνδέεται πάρα πολύ με τη μετάβαση η οποία φαίνεται και σε αυτό το γράφημα που συμβαίνει αυτή τη στιγμή διεθνώς στις αγορές ηλεκτρικής ενέργειας. Για πολλές δεκαετίες είχαμε συνηθίσει να υπάρχουν οι λεγόμενες καθητοποιημένες μεγάλες επιχειρήσεις, τα utilities, όπως ήταν κάποτε στην Ελλάδα η Δημόσια Επιχείρηση Ηλεκτρισμού, η ΔΕΗ, όπου υπήρχε μια μονόδρομη ροή ισχύως και αντίστοιχα μια μονόδρομη ροή κεφαλαίων, πόρων, πληροφοριών και data από την παραγωγή, προς τον πελάτη. Η παραγωγή ήταν οι συμβατικές μονάδες, οι μεγάλες μονάδες παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας. Η μεταφορά είναι γνωστό στην Ελλάδα ως ΑΔΜΙΕ, η εταιρεία. Η διανομή είμαστε εμείς, ο ΔΔΕ. Η λιανική είναι όλοι οι έμποροι προμηθευτές, που είναι η ΔΕΗ και όλοι οι ιδιώτες εναλλακτικοί πάροχοι, οι οποίοι προκύπτουν συνεχώς και αυξάνουν το μερίδιό τους στην αγορά. Και ο πελάτης είναι το σύνολο των 7,5 εκατομμυρίων
περίπου πελατών ηλεκτρικής ενέργειας στην Ελλάδα, εμπορική, οικιακή, βιομηχανική κτλ. Η εξέλιξη λοιπόν των τεχνολογιών και της αγοράς διεθνώς αρχίζει και κάνει disruption σε αυτό εδώ το τελευταίο κομμάτι, χωρίς να ξεχνάμε βέβαια και το disruption που έχει προκύψει στην παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας με τη διείσδυση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, δηλαδή αποκεντρωμένες μονάδες, μικρότερες ή μεγαλύτερες, οι οποίες παράγουν από ανανεώσιμες πηγές. Το ενδιαφέρον κομμάτι, νομίζω, που αφορά και τη συζήτησή μας σήμερα, βρίσκεται λοιπόν σε αυτήν εδώ τη διαδρομή, όπου βλέπετε ότι η διαδρομή έχει γίνει πλέον αμφίδρομη. Ο ΔΔΕ προσπαθεί και έχουμε εισάγει μια σειρά από στρατηγικά έργα, λοιπόν, τα οποία, ας το πούμε, στο μυαλό μας τα έχουμε ως εξυγχρονισμό του ΔΔΕ και με μια έννοια ψηφιοποίηση των διαδικασιών του ΔΔΕ. Και άρα, από εκεί, λοιπόν, εμείς προσπαθούμε να ακουμπήσουμε και να καταλάβουμε κιόλας τη συζήτηση που γίνεται στις εταιρείες λογισμικού και στις τεχνολογικές εταιρείες σχετικά με την ψηφιοποίηση των συναλλαγών. Για μας, λοιπόν, η ψηφιοποίηση αφορά συναλλαγές, είτε με προμηθευτές, είτε με πελάτες, οι οποίες γίνονται μέσω in-banking συστημάτων. Αφορά ψηφιοποίηση υποδομών και διεπαφών με πελάτες. Η νέα κατάσταση αυτή στην αγορά μας αναγκάζει να πρέπει να έχουμε πολύ πιο συγκεκριμένη, ευανάγνωστη, σαφή και εξατομικευμένη πληροφορία για τους πελάτες μας. Και όταν λέμε ψηφιοποίηση υποδομών, εννοούμε ότι αυτή τη στιγμή το δίκτυο ηλεκτρικής ενέργειας που βλέπετε στους δρόμους, οι πυλώνες, οι γραμμές χαμηλής και μέσης τάσης, βρισκόμαστε σε μια διαδικασία μετάβασης του δικτύου σε εργαλεία, ας το πούμε, GIS, γεωγραφικών συστημάτων, όπου θα μπορούμε να υποπτεύουμε το δίκτυο μέσα από τον υπολογιστή και να καταλαβαίνουμε και να ξέρουμε ανά πάσα στιγμή σε real time σε ποια κατάσταση βρίσκεται το δίκτυο, όπου υπάρχει το πρόβλημα κτλ. Η ψηφιοποίηση επίσης για μας σημαίνει ψηφιοποίηση των εσωτερικών μας διαδικασιών. Όπως καταλαβαίνετε, μεγάλες ΔΕΚΟ της τάξης των 7.000 ανθρώπων, με παράδοση και κουλτούρα που έρχεται από προηγούμενες δεκαετίες, έχουν πολύ μεγάλο περιθώριο βελτίωσης εσωτερικά όσον αφορά τη διακίνηση εντολών, το πώς λειτουργούν οι διευθύνσεις μεταξύ τους, γιατί μιλάμε για έναν άπειρο όγκο εγγράφων και άρα μέσα σε αυτό το κομμάτι της ψηφιοποίησης βάζουμε και το κομμάτι της ηλεκτρονικής υπογραφής που έχουμε αρχίσει σιγά-σιγά να βλέπουμε το πώς θα υλοποιηθεί. Και μιλάμε για επίσημα έγγραφα, τα οποία πρέπει να υπάρχει και κάθε νόμιμη και τυπική, ας το πούμε, πιστοποίηση των διαδικασιών υπογραφών που αφορούν εσωτερικά την εταιρεία, γιατί μόνο οι προμήθειες στο supply chain της εταιρείας μιλάμε για κάποια εκατοντάδες εκατομμύρια. Όσον αφορά επίσης το μέγεθος, για να έχουμε μια εικόνα, ο όγκος των συναλλαγών, ο τζίρος, ο οποίος περνάει μέσα από την εταιρεία, φτάνει τα 2 με 2,1 δις κάθε χρόνο, χωρίς να σημαίνει ότι όλα αυτά είναι λεφτά του ΔΔΕ. Είναι pass-through money από παραγωγούς προς προμηθευτές και από πελάτες προς προμηθευτές κτλ. Άρα μιλάμε για έναν όγκο δεδομένων και κεφαλαίων, ο οποίος απαιτεί την είσοδο νέων τεχνολογιών ψηφιοποίησης στις συναλλαγές μας. Ο λόγος, λοιπόν, για τον οποίο έχουμε εισάγει αυτά τα στρατηγικά έργα, τα οποία τα έχουμε ορίσει ως 12 καταρχάς, τα οποία έχουν να κάνουν με τον εξυγχρονισμό των υποδομών του δικτύου, με κέντρα ελέγχου του δικτύου, με νέα συστήματα εξυπηρέτησης των πελατών, μέσα από την πολυκαναλική επικοινωνία με τους πελάτες χρησιμοποιώντας το site μας ή ακόμα και social media και call centers, τα οποία ο πελάτης θα χρειάζεται όλο και λιγότερο να έχει φυσική παρουσία στα πρακτορεία μας, που είναι σε όλη την επικράτεια. Μας οδηγεί σε μια νέα κατάσταση για τις εταιρείες διανομής, η οποία αποτυπώνεται σε αυτό το σχήμα, το οποίο έρχεται από το μέλλον. Βέβαια, για κάποιες χώρες αυτό είναι πιο κοντά από ό,τι είναι για την Ελλάδα, που ο ρόλος των εταιρειών διαχείρισης των δικτύων διανομής, από εκεί που ήμασταν κάποιες κλασικές εταιρείες που η μόνη μας ευθύνη, ας πούμε, και το άγχος ήταν το πώς θα κάνουμε το δίκτυο να λειτουργεί αξιόπιστα, με ασφάλεια και να παρέχει την ηλεκτρική ενέργεια εκεί που πρέπει, όταν πρέπει και σε αυτόν που πρέπει, μετατρεπόμαστε ουσιαστικά στις λεγόμενες πλατφόρμες διανεμημένου συστήματος, distributed system platforms, όπου είμαστε δηλαδή ένας κόμβος μέσα στην αγορά ηλεκτρικής ενέργειας, που επικοινωνούμε με τους πελάτες της ηλεκτρικής ενέργειας και τους παρόχους, τους εμπόρους, όπως είπα, οι εναλλακτικοί πάροχοι ιδιώτες και οι ΔΕΗ, και είμαστε η βασική βάση δεδομένων, στην οποία συγκεντρώνονται τα data μέτρησης, καταμέτρησης και παίζουμε το ρόλο του ενδιάμεσου μεταξύ των παραγωγών, των εμπόρων και των πελατών. Άρα μιλάμε για έναν όγκο δεδομένων, τον οποίο θα πρέπει η εταιρεία μας να μπορεί με IT συστήματα να διαχειριστεί, και αυτό δεν αφορά μόνο συναλλαγές κεφαλαίου, αλλά αφορά και συναλλαγές πληροφορίας, το οποίο φτάνει σχεδόν, να το πούμε, στο επίπεδο της συζήτησης για το Big Data.
Ο ρόλος μας λοιπόν στο μέλλον και εμείς ο στόχο που έχουμε θέσει ως εταιρεία θέλουμε μέσα στα επόμενα 5 χρόνια αυτά τα 12 μεγάλα έργα να έχουν μπει στην καθημερινή ζωή και της εταιρείας και των πελατών μας, θα μας επιτρέψει να παίξουμε αυτό το καινούργιο ρόλο του διανεμημένου συστήματος, στον οποίο η πληροφορία, η ηλεκτρική ενέργεια και το χρήμα, το κεφάλαιο, ανταλλάσσονται, διακινούνται και επικοινωνούνται ψηφιακά. Τα εμπόδια σε αυτή τη διαδικασία είναι, νομίζω, κοινά με πολλούς άλλους τομείς του δημόσιου και ευρύτερου δημόσιου τομέα, χωρίς να αφήνω απ' έξω ίσως και κάποια κομμάτια του ιδιωτικού τομέα. Όταν μιλάμε για μεγάλα μεγέθη εταιριών, πολλές φορές τα προβλήματα είναι παρόμοια. Είναι σίγουρα η στρατηγική των εταιριών, του κλάδου και των δημοσίων επιχειρήσεων, η οποία πρέπει να αλλάξει. Μια στρατηγική που πρέπει κιόλας να σχεδιαστεί σε μια περίοδο που τα καθημερινά προβλήματα πολλές φορές βαραίνουν τόσο πολύ την οργάνωση και τον ανθρώπινο παράγοντα, που πολλές φορές αυτή η συζήτηση μοιάζει με ουτοπική. Παρ' όλα αυτά, είμαστε αναγκασμένοι να το βάλουμε στο τραπέζι και σοβαρά και με όρους προγράμματος και σχεδίου, γιατί πολύ φοβάμαι ότι αν δεν καταφέρουμε σε 5 χρόνια, μέσα στην επόμενη δεκαετία, να είμαστε σε αυτή την κατάσταση, η αγορά και οι συνθήκες θα μας ξεπεράσουν. Κλείνοντας, θα ήθελα να πω, λοιπόν, όσον αφορά τα εμπόδια που συναντάμε, η στρατηγική είναι το πρώτο, η οποία πρέπει να αλλάξει και για τις δημόσιες επιχειρήσεις και για τις ΔΕΚΟ αυτό δεν είναι δεδομένο. Είναι η οργάνωση, ο τρόπος δηλαδή με τον οποίο αυτές οι επιχειρήσεις μπορούν να αντιληφθούν τέτοιου είδους αλλαγές και να τις εντάξουν στις διαδικασίες τους. Είναι η μεθοδολογία η οποία πρέπει να ξανασχεδιαστεί από την αρχή. Ποια είναι η σχέση μου με τον πελάτη, πώς επικοινωνώ με τον πελάτη, πώς ικανοποιώ την απέτησή του κτλ. Είναι τα IT πληροφοριακά συστήματα, τα οποία σε πολλές δημόσιες επιχειρήσεις έχουν μείνει σχετικά πίσω σε σχέση με τις εξελίξεις στην αγορά. Και το τελευταίο δεν είναι εμπόδιο, αλλά στο πούμε έτσι ως πρόκληση, είναι οι ίδιοι άνθρωποι. Απαιτείται μια διαρκής διαδικασία εκπαίδευσης, training, ζήμωσης, για να καταλάβουν όλοι οι εργαζόμενοι κιόλας γιατί το επιλέγουμε αυτό, γιατί αυτό θα διευκολύνει τη δική τους ζωή, πώς θα βελτιώσει τη σχέση τους με την κοινωνία και με τους πελάτες. Και δυστυχώς οι περιορισμοί που υπάρχουν, ειδικά στο δημόσιο τομέα, όσον αφορά τη δυνατότητα να πάρουμε καινούριο κόσμο με εξαιρετικά προσόντα, είναι περιορισμένοι. Σε αυτό το τελευταίο κομμάτι, αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να εκμεταλλευτούμε συνεργασίες, στρατηγικές συνεργασίες και συμφωνίες με ΑΕΗ και ερευνητικά κέντρα της χώρας, τεχνολογικά ιδρύματα, πολυτεχνία, αλλά και ερευνητικά κέντρα, μέσα από τα οποία μπορούμε να βοηθήσουμε και στη δική τους ανοικοδόμηση και ροή, ας το πούμε, κεφαλαίων, αλλά και στη δική τους εισρωή τεχνογνωσίας προς το εσωτερικό της επιχείρησής μας, δεδομένου ότι το επίπεδο γενικά τεχνογνωσίας είναι αρκετά υψηλό και δεν μπορούμε να το εκμεταλλευτούμε με προσλήψεις, με την έννοια, ας πούμε, του προσωπικού. Επομένως, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση να βρεθώ σε μια τέτοια ημερίδα, γιατί προσπαθούμε διαρκώς να επεκτείνουμε τη δραστηριότητά μας και την σκέψη μας σε πεδία εκτός των κλασικών της ηλεκτρικής ενέργειας και θα χαρώ πολύ να ακούσω νέες ιδέες. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ. Να παρακαλέσω την κυρία Μάρκου. Θέλετε να σηκωθείτε, τότε σας βολεύει. Νομίζω δεν χρειάζεται. Έχω ένα slide τόσο ή άλλως. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση, καταρχάς. Εκπροσωπώ την Negritos Group Συνεργασία. Είναι όμιλος εταιριών, μια εταιρεία που ασχολείται με την ανάπτυξη λογισμικού δημοσίων φορέων. Περισσότερο επικεντρωνόμαστε σε δήμους και στις επιχειρήσεις τους. Και εδώ πέρα βλέπετε, θα ήθελα να συζητήσω μαζί σας ένα σχεδιάγραμμα το οποίο έχει να κάνει με τις ηλεκτρονικές πληρωμές, αλλά και ένα βήμα πριν για το πώς δημιουργούνται αυτές οι χρεώσεις και πώς αυτές μπορούν να καταλήγουν όμορφα και εύκολα στους οφειλέτες. Ένα απλό παράδειγμα που λειτουργεί τώρα και λειτουργεί στους περισσότερους φορείς έχει να κάνει με τα λιτά. Δεν μπαίνουν στη διαδικασία οι οργανισμοί να τυπώνουν αλλά και να υπολογίζουν ουσιαστικά τα ηλεκτρονικά ειδοποιητήρια, τις χρεώσεις τους, αλλά δεν μπαίνουν στη διαδικασία να τις τυπώσουν, τις προσφέρουν στο ΛΤΑ και τα ΛΤΑ μπαίνουν στη διαδικασία μέσω των ηλεκτρονικών αρχείων που είναι σε Excel να τις τυπώσουν, να τις φακελοποιήσουν και να τις στείλουν στους παραλήπτες. Αντίστοιχα, αυτοί κάθε μήνα επιστρέφουν στους οργανισμούς κάποια αρχεία ηλεκτρονικά και έτσι γίνεται η εξόφληση των λογαριασμών.
αυτός είναι ο πιο απλός τρόπος που υπάρχει τώρα αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή στους δημόσιους φορείς. Η δυνατότητα που μας δίνει τώρα το επόμενο παράδειγμα το ΔΙΑΣ, οι διατραπεζικές συναλλαγές, είναι πολύ πιο όμορφο και πιο απλό. Οι φορείς έχουν τη δυνατότητα, όποτε θελήσουν, να παράγουν ηλεκτρονικά ειδοποιητήρια, να τα αποστέλνουν αυτά μέσω ενός συγκεκριμένου τρόπου, μέσω FTP ηλεκτρονικά αρχεία, με χρεώσεις κανονικά και οφειλέτες. Και οι οφειλέτες έχουν τη δυνατότητα με αντίστοιχους κωδικούς πληρωμής να εξοφλούν αυτούς τους λογαριασμούς και αντίστοιχα η τράπεζα μετά μπαίνει στη διαδικασία κάθε μέρα να αποστέλει πάλι αποδεικτικά για το ποιες χρεώσεις έχουν πληρωθεί και να εξοφλούνται αντίστοιχα στον οργανισμό αυτές οι χρεώσεις. Ο περιορισμός που υπάρχει τώρα σε αυτές τις δύο πρώτες επιλογές είναι ότι αυτά τα αρχεία έχουν ημερομηνία λήξης. Στους δημόσιους φορείς υπάρχουν για τις βεβαιωμένες οφειλές προσαυξήσεις και αυτές υπολογίζονται με μια συγκεκριμένη ημερομηνία λήξης. Οπότε, αν κάποιος οφειλέτης θέλει να πληρώσει και το συγκεκριμένο ειδοποιητήριο έχει λήξει, δεν είναι εφικτό να γίνει. Ο οργανισμός πρέπει να ξαναπαράγει εκ νέου ειδοποιητήρια, να τα ξαναποστείλει για να υπάρχει αυτή η δυνατότητα στον οφειλέτη. Μία πάρα πολύ όμορφη λειτουργία που μας δίνουν η Γενική Γραμματεία Πληροφορικών Συστημάτων είναι το να ανακτήσουν οι οργανισμοί τα email των οφειλετών. Έχουν τη δυνατότητα μέσω μιας αίτησης να στείλουν αφημί οφειλετών και η Γενική Γραμματεία Πληροφορικών Συστημάτων να επιστρέψει τα email. Με αυτόν τον τρόπο, χωρίς να εγγραφεί κάποιος σε κάποια υπηρεσία, έχει τη δυνατότητα να λαμβάνει τα ειδοποιητήριά του ηλεκτρονικά, στο ηλεκτρονικό του ταχυδρομείο. Τώρα ερχόμαστε σε ένα παράδειγμα που θα έλυνε αρκετά όλα αυτά τα προβλήματα και θα γινόντουσαν όλα πιο γρήγορα και πιο εύκολα. Έχουμε τη δυνατότητα να παρέχουμε web services με αποτέλεσμα μέσω της διαδικτυακής πύλης του κάθε οργανισμού να δίνουμε δυνατότητα στους οφειλέτες, αφού έχουν δημιουργήσει ένα λογαριασμό και αφού έχουν πιστοποιηθεί από τον οργανισμό, να βλέπουν τις χρεώσεις τους και αντίστοιχα να μπαίνουν στη διαδικασία να τις πληρώνουν με τον τρόπο που θα κάνουν οποιαδήποτε συναλλαγή μέσω e-banking. Ο τρόπος είναι πάρα πολύ απλός και γνωστός σε όλους. Αυτή η συγκεκριμένη λύση είναι online, που σημαίνει ότι οι πολίτες χρεώσεις βλέπουν ανά πάσα στιγμή το τι έχουν πληρώσει, το τι τους χρεώνεται και δεν χρειάζεται να παράγονται ειδοποιητήρια και το οτιδήποτε άλλο. Αντίστοιχα, αναφέρεται λίγο πιο πάνω η δυνατότητα των οργανισμών το να χρησιμοποιούν post-θερματικά. Αυτές οι λύσεις, θέλω να πω, ότι δεν είναι τόσο διαδεδομένες. Είναι γύρω στο 1-2% των οργανισμών, δημοσίων οργανισμών που χρησιμοποιούν με αυτόν τον τρόπο ηλεκτρονικές πληρωμές και post-θερματικά. Το πρόβλημα που προκύπτει τώρα εδώ για τους οργανισμούς. Ένα μεγάλο θέμα έχει συζητηθεί ήδη, είναι το θέμα της προμήθειας. Ουσιαστικά την προμήθεια την αναλαμβάνει ο οργανισμός και πρέπει να την πληρώνει. Και το θέμα ποιο είναι, ότι εδώ πέρα ζητάει η τράπεζα ουσιαστικά να πληρώνεται αυτή η προμήθεια καθημερινά. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα για τον οργανισμό, γιατί οι δημόσιοι φορείς έχουν συγκεκριμένες διαδικασίες για τις πληρωμές τους, οπότε αντιλαμβάνονται ότι πρέπει καθημερινά να κόβεται τιμολόγιο, χρηματικό ένταλμα, αποδείξη πληρωμής και όλα αυτά να υπογράφονται. Ενώ ουσιαστικά το κύριο αποδεικτικό της τράπεζας για την προμήθεια και για τα χρήματα που πρέπει να πληρώσει ο φορέας προκύπτει στο τέλος του μήνα. Εδώ ίσως να υπήρχε κάποια δυνατότητα και κάποια λύση συγκεντρωτική, γιατί ακόμη και τα συμβόλαια και τις συμβάσεις που κάνουν οι οργανισμοί με τις τράπεζες είναι συγκεκριμένα. Δηλαδή, ο κάθε οργανισμός πάει μόνος του και προσπαθεί να κλείσει κάποια σύμβαση, όπου τα ποσοστά κάθε φορά είναι και διαφορετικά. Οπότε, αν υπήρχε κάποια κεντρική λύση, δηλαδή κάποια κεντρική συζήτηση και κάποια κεντρική λύση για όλο αυτό το κομμάτι, και τα ποσοστά θα ήταν καλύτερα που θα πετύχαινε δημόσιοι οργανισμοί, αλλά και θα υπήρχε και μία λύση για την πληρωμή της προμήθειας. Αυτές είναι οι διαδικασίες που προτείνουμε. Εμείς έχουμε ολοκληρώσει το σύστημα. Πιλότος μας σε αυτήν όλη την εργασία είναι ο Δήμος Χαλκιδαίων. Και προς το παρόν είναι κατεστημένο το σύστημα και η πλατφόρμα μας της οικονομικής διαχείρισης και μέσω της διαδικτυακής πύλης σύντομα θα δώσουμε τη δυνατότητα να πληρώνονται ηλεκτρονικά
όλες οι βεβαιωμένες οφειλές. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Τα επόμενα βήματα έχουν να κάνουν ακόμη και με μη βεβαιωμένες οφειλές ή για αιτήσεις τις οποίες μπορούν να κάνουν πολίτες για κάποια κλίση που θέλουν να πληρώσουν η οποία δεν έχει βεβαιωθεί ή για το 0,5% που είναι τα καθάριστα έσοδα που αντίστοιχα μπορεί κάποιος λογιστής απλά να καταχωρήσει και να πληρώσει online χωρίς να μπει στη διαδικασία να περάσει από το Δήμο. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Να περάσουμε στην κυρία Χατζηπαναγιώτου, λοιπόν, να δούμε και την πλευρά του Υπουργείου Οικονομικών και της Γενικής Γραμματείας Δημοσίων Εσόδων. Να περάσετε, αλλά εγώ δεν μπορώ να κάτσω. Θα μου επιτρέψετε να είμαι λίγο όρθια για να έχω πιο κοντά το κοινό μας. Θέλετε μήπως να έρθετε εδώ? Όχι, θέλω να, αν δεν δημιουργώ πρόβλημα, καθόλου. Να κινούμε λίγο. Λοιπόν, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύη Χατζηπαναγιώτου, είμαι στη Διεύθυνση Εισπράξεων, μια πάρα πολύ συμπαθητική διεύθυνση στο ελληνικό δημόσιο, στο Υπουργείο Οικονομικών. Εκείνοι οι οποίοι εισπράττουν είτε εκουτσίως είτε αναγκαστικά τους φόρους ή σχεδιάζουν όλα τα κακά πράγματα για αυτούς που τα εισπράττουν. Λοιπόν, θεωρώ ότι μου δίνεται αυτή η ευκαιρία να εξηγήσω κάποια πράγματα. Το ελληνικό δημόσιο έχει αλλάξει προφίλ. Τα ταλέντα υπάρχουν. Οι καινούργιοι άνθρωποι έχουν δώσει μία άλλη όψη στο πράγμα. Οι ιδέες από τον ιδιωτικό στο δημόσιο τομέα δεν απέχουν πολύ μακριά, ούτε και οι λογικές. Θέλω να σας πω ότι όλοι μας έχουμε αναλωθεί να αξιοποιήσουμε όλα τα ταλέντα που ήταν κρυμμένα. Στο παρελθόν, λοιπόν, τα ταλέντα, οι άνθρωποι, αυτά που εσείς ήδη είπατε ότι είναι πολύ δύσκολο να βρούμε, υπήρχανε. Μόνο που κάνανε πάρα πολύ αναχρονιστικές, γραφειοκρατικές, πληκτικές δουλειές. Όταν έχεις ένα ταλέντο να κόβει διπλότυπα, για παράδειγμα, και πρέπει για να γίνει προϊστάμενος κάποια στιγμή να τα κόβει τα διπλότυπα για 20 χρόνια, πιστέψτε με, θέλει μεγάλη υπομονή. Για να μην συμπεριφερθεί σε έναν πολίτη που θα έρθει κάποια στιγμή, βγάλει, αν το θέλετε, όλο του το πρόβλημα σε έναν τρίτο άνθρωπο, για να μην παραιτηθεί ο ίδιος από τα όνειρά του και για ό,τι έκανε όταν σπούδασε. Λοιπόν, το να εντοπίσεις όλους αυτούς τους εξαιρετικούς ανθρώπους που υπάρχουν σε κάθε χώρο, ακόμη και στις επιχειρήσεις σας, και να τους δώσεις τη χαρά να δουλέψουν πάνω σε πράγματα που αναπτύσσουν και αυτά που σπούδασαν και αυτά μπορούν να δώσουν, πιστέψτε με, είναι το καλύτερο που μπορείς να πάρεις. Λοιπόν, στη διεύθυνσή μου έχω δύο κατηγορίες ανθρώπων. Την εμπειρία, που έχει να κάνει με πάρα πολύ παλιούς έμπειρους ανθρώπους, οι οποίοι όμως γίνανε επιρρεπείς στην αλλαγή. Λίγο τους όθησε ο καινούριος αέρας, γιατί υπάρχει αντίσταση, έτσι. Αλλά με το νέο αέρα τους πήραμε μαζί. Και υπάρχουν και τα καινούρια ταλέντα. Σας λέω ότι δεν φοβάμαι να πάρω τον πιο καινούριο επιστήμονα που θα προσλάβει το Υπουργείο Οικονομικών με 0 εμπειρία. Σε ένα μήνα θα μπορούμε να αξιοποιήσουμε τις ιδέες του. Λοιπόν, αυτά που κάνουμε και εγώ και η Σοφία Σεχπερίδου, η οποία έχει το implementation, δηλαδή όλη τη μετατροπή αυτή σε συστήματα ή εφαρμογές, τα κάνουμε βασισμένα σε ιδέες και όρεξη ανθρώπων που δεν ξέρουν τι πάει να πει. Ούτε ωράριο, αλλά ούτε φίδονται όρεξη και χρόνου. Αρκεί να τους βάλεις να σκεφτούν ό,τι θέλουν. Να μην τους βάλεις να κάνουν αυτά που τυπικά ορίζει ο κανονισμός να κάνουν. Λοιπόν, για να μην πλατιάσω, αν έχουμε την ευκαιρία μπορούμε να συζητήσουμε πολλά τέτοια παραδείγματα, θα σας πω ότι πολλές ιδέες έχουν βγει, μάλλον οι περισσότερες, δεν μας έχουν έρθει απ' έξω, έχουν βγει από εμάς. Τι κάναμε στην αρχή. Στην αρχή, λοιπόν, σκεφτήκαμε ότι κάτι έπρεπε να κάνουμε για να εξυπηρετήσουμε τους πολίτες ηλεκτρονικά. Γιατί να τους εξυπηρετήσουμε ηλεκτρονικά, δεν τους θέλαμε στις ΔΟΗ? Όχι, δεν μας θέλαν αυτοί. Αυτή είναι η απάντηση. Δηλαδή, βλέπουμε ότι είναι φόβητρο η εφορία. Δηλαδή, το να πάει ο άλλος στην εφορία και να σκέφτεται τι θα αντιμετωπίσει και τι θα συμβεί εκεί, θα προτιμούσε να μην πάει. 1.
2. Ένας επιχειρηματίας θέλει να κερδίσει χρόνο. Θα μπορούσε να το κάνει από το γραφείο του. Να κερδίσει χρόνο, λοιπόν, εργασιακό και για το προσωπικό του και για τον ίδιο. Έτσι, λοιπόν, αρχίσαμε να αισθανόμαστε ότι όσο περισσότερες υπηρεσίες μετατρέπουμε ηλεκτρονικά για να μπορεί ο καθένας να το κάνει από το γραφείο του, από το σπίτι του και να κινεί τον εαυτό του μόνος του, με δική του ευθύνη, θα είναι πιο καλά. Εν αρχή, λοιπόν, ήταν μια πρώτη ιδέα το να μπορέσουμε σε κάθε οφειλή που υπάρχει στο δημόσιο να δώσουμε ένα κωδικό αριθμό, ο οποίος μονοσήμαντα θα σήμαινε ότι... Κάτσε, γιατί πρέπει να γυρίσω και καμιά διαφάνεια, το ξεχάστηκα, Λοιπόν, η πρώτη, λοιπόν, δουλειά που κάναμε ήταν να δώσουμε ένα κωδικό σε κάθε χρέος, ώστε αν αυτός ο κωδικός δινόταν στην τράπεζα, πήγαινε ο πολίτης και απλά έλεγε αυτό τον αριθμό, η τράπεζα θα έπαιρνε τα χρήματα που ο πολίτης θα έλεγε, χωρίς να ξέρει πού πάει αυτός ο αριθμός, και εν συνεχεία αυτό το ποσό θα πήγαινε να πιστωθεί ακριβώς εκεί που ο πολίτης επέλεγε. Άρα, λοιπόν, δίνοντας την ταυτότητα οφειλής για κάθε οφειλή στο δημόσιο, μονοσήμαντα καθένας επιλέγει να πληρώσει ό,τι θέλει, τη στιγμή που θέλει, και αυτό το ποσό να πάει να πιστωθεί εκεί. Αυτό, λοιπόν, ήταν μια αρχική ιδέα. Με αυτή την ιδέα ξεκινήσαμε. Αυτός ο αριθμός, λοιπόν, είχε ενσωματωμένη την πληροφορία μέσα του πού θα πάει να πιστωθεί. Συνεργαστήκαμε πολύ καλά με τον τραπεζικό τομέα για το να ενσωματώσουν αυτή τη διαδικασία και έτσι, λοιπόν, ξεκινήσαμε δειλά-δειλά να δίνουμε στους πολίτες αυτή την πληροφορία και να την χρησιμοποιούν μέσω του TaxisNet. Λοιπόν, στη συνέχεια ήρθαν οι ρυθμίσεις. Οι ρυθμίσεις, λοιπόν, είναι η Ελλάδα η πρώτη χώρα, για να μην σας πω, δεν είναι μία από τις πρώτες, είναι η πρώτη χώρα η οποία εφάρμοσε ηλεκτρονική ρύθμιση χρεών από απόσταση. Ο πολίτης, λοιπόν, βλέπει την εικόνα του, βλέπει τα χρέη του, βλέπει τις δυνατότητές του, επιλέγει και μπορεί να ρυθμίσει ηλεκτρονικά τα χρέη του. Εν συνεχεία, με την ιδέα της ταυτότητας οφειλής, δηλαδή ταυτότητα που χαρακτηρίζει μία οφειλή και στην οποία πάει και πιστώνεται το ποσό που πληρώνεται, σκεφτήκαμε ότι με τον ίδιο τρόπο θα μπορούσε ο πολίτης πάλι να πληρώνει από απόσταση μέσω του τραπεζικού τομέα, αλλά με μία άλλη ταυτότητα, η οποία θα λέει μην πας στο χρέος αυτό, αλλά πήγαινε σε αυτό το πακέτο που το καλούμε ηλεκτρονική ρύθμιση χρεών και αφορά, ας πούμε, αυτά τα συγκεκριμένα χρέη που ομαδοποιήσαμε και μπήκανε σε μία τέτοια ομάδα ηλεκτρονικής ρύθμισης. Έτσι, λοιπόν, δώσαμε έναν άλλο κωδικό. Στην ουσία είναι απλή ιδέα, ο οποίος διόδευε, λεγόταν ΤΡΟ, και με τη χρήση του, όταν πλήρωνε κάποιος, αυτό το ποσό πιστωνότανε σε αυτή την, σαν δόση, σε αυτό το σχήμα δόσεων που ο ίδιος είχε επιλέξει. Ωραία μέχρι εδώ. Αυτό θα το δείτε να γίνεται στη συνέχεια σε πάρα πολλά άλλα πράγματα. Μία ακόμα δουλειά ήταν τα παράβολα. Δεν ξέρω κατά πόσο έχετε εξοικειωθεί με την ιδέα τι είναι το ηλεκτρονικό παράβολο. Παράβολα, λοιπόν, τεράστιο κόστος για το δημόσιο, τα χάρτινα. Ήταν κόστος εκτύπωσης νομίσματος το παράβολο, σχεδόν. Λοιπόν, είχαν κόστος διαχείρισης, κόστος φύλαξης, αποθήκευσης, το κόστος της αγοράς, το κόστος της επιστροφής, το ανθρώπινο δυναμικό που έπρεπε να απασχοληθεί για να δώσει ένα παράβολο. Και ο πολίτης από εκεί που έπρεπε να πάει να το πάρει και εκεί που έπρεπε να πάει να το δώσει και πάει λέγοντας. Λοιπόν, αυτό το ηλεκτρονικό παράβολο τι κάνει? Μπορείς από το σημείο που βρίσκεσαι, από το σπίτι σου, από την καρέκλα σου, να μπεις και να πάρεις ηλεκτρονικά πάλι μέσω TaxisNet ένα παράβολο. Το παράβολο αυτό στην ουσία δεν είναι πια χάρτινο, είναι ένας άειλος αριθμός, ο οποίος τη στιγμή που θα πληρωθεί μέσω του τραπεζικού τομέα ηλεκτρονικά, μπορεί να πληρωθεί πλέον και με κάρτα που θα χρησιμοποιήσεις με ηλεκτρονική πληρωμή εκείνη την ώρα, πιστώνεται ότι πληρώθηκε και μπορείς να το χρησιμοποιήσεις σε οτιδήποτε κάνεις. Παράδειγμα, κάνεις μια αίτηση στον ΑΣΕΠ για πρόσληψη,
δίνεις τον αριθμό του ηλεκτρονικού παραβόλου που έχεις ήδη πληρώσει πριν από 1 λεπτό με την κάρτα σου και ο ΑΣΕΠ διασυνδεόμενος με εμάς βλέπει ότι αυτό το παράβολο έχει πληρωθεί και το κάνει αποδεκτό. Δεν θέλετε να σας πω πόσο λειτουργικό κόστος γλιτώθηκε και πόσο κόστος από τον ίδιο τον άνθρωπο ο οποίος θα έκανε αυτή τη χρήση και για μας όφελος και για τον πολίτη όφελος. Τώρα, το e-παράβολο, θα σας πω μετά, είναι σε μια φάση να υιοθετηθεί και να γίνει υποχρεωτικό μέσα στη χρονιά αυτή. Είναι μέσα στα πλάνα μας για το 2016 για όλους τους φορείς. Γιατί σιγά σιγά πρέπει να τους ενδυναμώσουμε για να τους ξυπνήσουμε όλους για να μπουν στη χρήση αυτής της λειτουργίας της καινούριας, η οποία είναι πάρα πολύ εύχρηστη. Μία άλλη κακιά ιδέα ήταν τα ηλεκτρονικά κατασχετήρια. Όσο και αν φαίνεται άχαρο, μου είπαν να μην το βάλω και να μην σας το πω, αλλά δεν είναι αλήθεια να κρύβουμε τα κακά. Έτσι. Όπως ξέρετε, είμαστε υποχρεωμένοι να παίρνουμε μέτρα σε αυτούς οι οποίοι είναι κακοπληρωτές. Να κάνουμε λοιπόν τι, κατάσχεση στα χέρια των τραπεζών, το οποίο ξέρετε τι σήμαινε. Να κάτσει ένας υπάλληλος από τη ΔΟΗ, να βρει ποιος είναι αυτός ο κακός άνθρωπος, να του βγάλει την που χρωστάει τα χρέη του, να του βγάλει και να γράψει ένα πίνακα όλα αυτά τα χρέη, να βγάλει και πολλά αντίγραφα, να βάλει και 3 υπογραφές, αυτός και ο προϊστάμενός του γιατί δεν τον πιστεύουμε και ο διευθυντής του γιατί δεν τον πιστεύουμε, τέλος πάντων όλοι αυτοί, να το στείλουν αυτό με ένα γκλητήρα στην τράπεζα, να το πάρει η τράπεζα να το χρεώσει νομική της υπηρεσία, να το σκεφτεί και αυτή τι ακριβώς γίνεται και τι θα κάνει και πώς θα απαντήσει και πίσω μπρος. Τα δε χρήματα δεν θέλετε να ξέρετε με ποιο τρόπο έρχονται. Αυτό λοιπόν ήταν το χειρόγραφο κομμάτι. Αυτό μετατράπηκε σε μια διαδικασία πάρα πολύ γρήγορη. Το να γίνει αυτό το μέτρο, το ηλεκτρονικό κατασχετήριο, με χρήση ηλεκτρονικής υπογραφής από τον προϊστάμενο της μονάδας, διοδεύει μέσω του τάξης και του τηρεσία και φτάνει στις τράπεζες. Η απάντηση έρχεται αμέσως ηλεκτρονικά για το αν υπάρχει ή δεν υπάρχει ποσό στον τραπεζικό λογαριασμό σε σχέση με αυτό το χρέος και η απόδοση γίνεται επίσης άμεσα. Λοιπόν, χωρίς να μπω στις λεπτομέρειες, γιατί αυτό είναι έτσι ένα κακό πράγμα που θέλω έτσι λίγο να τα αποφύγω, εκτός αν θέλετε να σας τις πω, δεν έχω κανένα πρόβλημα, μετά. Σας λέω ότι αυτή η δουλειά, λοιπόν, απέραντες εργατοώρες γλιτώθηκαν μόνο και μόνο με μία ιδέα ηλεκτρονικής συναλλαγής και απόδοσης χρημάτων με αυτή τη διαδικασία. Τώρα, αυτά είναι αυτά που μέχρι στιγμής κάναμε, καθώς και πολλά άλλα που θα δείτε σύντομα, γιατί σκεφτόμαστε και πολλές, εκτός από αυτές που είναι είτε win-win, είτε win καλύτερα για μας, σκεφτόμαστε και πάρα πολλά άλλα services για τους πολίτες, τα οποία μπορούν να δοθούν ηλεκτρονικά, αλλά θα έρθουμε με νεότερη ανακοίνωση, κύριε Πρόεδρε, γιατί δεν είναι τόσο για φέτος. Λοιπόν, αυτά όμως που μπορώ να σας πω για φέτος, που προγραμματίζουμε, είναι καταρχήν να επεκτείνουμε τη δυνατότητα πληρωμής όλων των φόρων μέσω χρήσης όλων των εναλλακτικών καναλιών του τραπεζικού δικτύου. Δηλαδή ATM, POS, APS, δηλαδή να μπορούν οι πολίτες από το γραφείο τους και με χρήση καρτών, οποιοδήποτε τρόπου και υπηρεσίας δίνει ο τραπεζικός τομέας, να μπορούν να πληρώσουν ένα χρέος. Και βέβαια να ελαχιστοποιήσουμε και για λόγους ασφάλειας τη χρήση των μετρητών στη ΔΟΗ, που ούτως ή άλλως είναι αρκετά χαμηλά. Δηλαδή, σήμερα η χρήση των μετρητών είναι 200 ευρώ το πολύ αναπαραστατικό, αυτό θα κατέβει περισσότερο. Το άλλο, να ολοκληρώνεται άμεσα και πολύ σύντομα η διαδικασία για να επιστρέφουμε ηλεκτρονικά τις απαιτήσεις τις οποίες έχει ο πολίτης από εμάς. Δηλαδή, οι επιστροφές φτάνουν στον τραπεζικό σας λογαριασμό μέσω διασύνδεσης του συστήματος τάξης με την Τράπεζα Ελλάδος και γίνεται η εντολή μεταφοράς πάρα πολύ γρήγορα, χωρίς να απαιτείται πλέον τεράστιος χρόνος για να πάρει κανείς τα λεφτά του. Όποτε καταφέρει να τα πάρει, έτσι. Οπότε, τουλάχιστον από όταν είναι
εφικτό να τα πάρει, να μπορεί να τα πάρει αμέσως. Λοιπόν, το e-παράβολο που σας είπα και πριν, για φέτος τουλάχιστον, θα πρέπει να επεκταθεί σε όλα τα υπουργεία και τους φορείς, δηλαδή όλοι όσοι δεν έχουν ενταχθεί και ακόμα ζητάνε χάρτινα παράβολα να μπορούν να μπουν σε αυτή τη διαδικασία, η οποία θα είναι υποχρεωτική μάλλον από το φθινόπωρο και μετά. Όταν λέμε υποχρεωτική, ένας τρόπος για να κόψεις την ιστορία χαρτί είναι να την κάνεις υποχρεωτική για όλους, οπότε κάπως έτσι όπως γίνανε και οι δηλώσεις φόρου εισοδήματος, αν θυμάστε, σταδιακά ξεκίνησε, για κάποια στιγμή να είναι υποχρεωτικά, μπήκαν όλοι. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ σημαντικό, δεν μπορούμε να καθυστερούμε για κανένα Υπουργείο να το σκεφτεί πολύ. Πραγματικά αυτό πρέπει να γίνει φέτος. Λοιπόν, επίσης, μπαίνουν μέσα στη λογική του e-παραβόλου. Το e-παράβολο είναι μία 3 επιπέδων διαδικασία. Δηλαδή, στην ουσία τι λέει. Εσύ λες, θέλω να πληρώσω αυτό. Εν συνεχεία το πληρώνεις στην τράπεζα. Η τράπεζα και εσύ και το τάξις έρχονται και συνδέουν αυτές τις 2 πληρωμές. Άρα, στάτους 1, επιλέγεις τι θες να πληρώσεις. Στάτους 2, βεβαιώνεται ότι το πλήρωσες μέσω του τραπεζικού τομέα. Στάτους 3, το χρησιμοποιείς στο φορέα ο οποίος το ζήτησε. Και ο οποίος φορέας, για να μην το ξαναχρησιμοποιήσεις, μπαίνει στο στάτους 1, στο τάξις και το καίει. Δηλαδή, λέει, χρησιμοποιήθηκε. Αν δεν χρησιμοποιηθεί, μπορείς να το πάρεις πίσω. Αυτό είναι η ιστορία του παραβόλου. Και έτσι λοιπόν σκεφτήκαμε με τον ίδιο τρόπο θα μπορούσαμε να δώσουμε λύσεις σε όλα αυτά που βασανίζουν απαιτήσεις πληρωμής που προβλέπονται από τον νόμο και από τον προϋπολογισμό, αλλά και που δεν είναι ανάγκη να πρέπει να πας στη ΔΟΗ, όπως ποινές στα δικαστήρια, πρόστιμα του Υπουργείου Συγκοινωνιών ή άλλες απαιτήσεις που υπάρχουν την ώρα που πρέπει να αγοράσεις ένα αυτοκίνητο και να το δηλώσεις εκεί. Αυτά όλα δημιουργούν την ανάγκη να υπάρχουν κλιμάκια, έτσι τα λένε, ανθρώπων αποκεντρωμένα, οι οποίοι ακόμα με το χειρόγραφο τρόπο, σχεδόν, να κόβουν, όπως σας είπα πριν, το διπλότυπο, πολύ μικρής αξίας, αλλά πάρα πολλά σε πλήθος, ποσά τα οποία απαιτούνται. Λοιπόν, είναι διοικητικά πρόστιμα, τέλη, που θέλουν για οτιδήποτε μπορεί να απαιτηθεί. Αυτό λοιπόν με την ίδια λογική θα μπορούσε να γίνει χωρίς την παρουσία προσωπικού ή υπαλλήλου, με απλή επιλογή αυτού του τέλους μέσα από το ATM ή ό,τι άλλο έχει τοποθετηθεί εκεί και την πληρωμή του μέσω μιας κάρτας ή με οποιοδήποτε άλλο τρόπο και την έκδοση απόδειξη, η οποία θα πάει στο αντίστοιχο Υπουργείο, είτε στο δικαστή να δείξει ότι πληρώθηκε μια ποινή, είτε στο Υπουργείο Συγκοινωνιών για να φανεί ότι πληρώθηκε ένα τέλος και να μπορεί να ολοκληρωθεί χωρίς να υπάρχει άλλου είδους επιβάρυνση. Έτσι λοιπόν φέτος, μέχρι το τέλος του χρόνου, υπολογίζουμε να εντάξουμε όλες αυτές τις διαδικασίες μέσα στη λογική του παραβόλου, το οποίο για να διαφοροποιηθεί το λέμε οίκοθεν. Μην με ρωτάτε τι είναι το οίκοθεν. Μπορώ να σας το πω βέβαια, αλλά θα σας το πω μετά, άμα σας ενδιαφέρει. Είναι απομεινάρι του χειρόγραφου. Να το πω τώρα. Όταν λοιπόν στο χειρόγραφο σύστημα το ταμείο πήγαινε ο άλλος και έλεγε θέλω μία άδεια αλίας, 100 ευρώ, έκοβε ένα διπλότυπο 100 ευρώ. Οι φόροι βεβαιωνόντουσαν κανονικά από την παλιά εφορία και μετά πληρωνόντουσαν. Το 100 ευρώ όμως άδεια αλίας, το ίδιο το ταμείο στο τέλος της μέρας βεβαίωνε ισόποσα. Δηλαδή 100 εισέπραξα, 100 πήρα. Άρα αυτό τι το έκανε το ταμείο, οίκοθεν το βεβαίωνε και το εισέπρατε. Λοιπόν, το οίκοθεν είναι όλη αυτή η ψηρικοκοσαβούρα, την οποία πραγματικά απαλλάσσουμε και τους πολίτες και τους υπαλλήλους στη ΔΟΗ, την οποία μπορούμε να λύσουμε μέσα από αυτή την υπηρεσία. Λοιπόν, άλλη ιδέα. Ηλεκτρονική πληρωμή ασφαλιστικών εισφορών εργοδοτών ταυτόχρονα με το φόρο μισθωτών υπηρεσιών. Αυτό είναι μία
και μνημονιακή απέτηση, αλλά δεν είναι και κακή. Εμάς πολύ μας αρέσει. Να σας πω γιατί. Μέχρι τώρα, την πληροφορία ποιος δουλεύει πού την έχω ένα χρόνο αργότερα, από τη δήλωση που θα κάνει ο εργοδότης. Αυτή τη στιγμή, με αυτόν τον τρόπο, μπορώ να το ξέρω. Ελέγχω και τον εργοδότη, μπορώ να δω και αν ένας οφειλέτης δουλεύει κάπου που θα μπορούσα να απευθυνθώ και όχι να το δω ένα χρόνο αργότερα. Άρα είναι και αν ο εργοδότης όντως έδωσε τις ασφαλιστικές του, απέδωσε τις ασφαλιστικές του εισφορές σύμφωνα με αυτά που μου δηλώνει και αυτά που κράτησε από τους εργαζόμενους. Οι ασφαλιστικές εργοδοτικές εισφορές είναι ότι κρατάω από τους εργαζόμενους μου τον φόρο και τον αποδίδω στο κράτος. Άρα λοιπόν, με τι τον αποδίδω στο κράτος? Με μία δήλωση φόρου μισθωτών υπηρεσιών. Άρα λοιπόν, αυτή η πληρωμή των ασφαλιστικών εισφορών θα γίνεται ταυτόχρονα με τη δήλωση του φόρου μισθωτών υπηρεσιών. Είναι μία πολύ εξαιρετική συνεργασία, η οποία γίνεται με τους ασφαλιστικούς φορείς και με την κυρία εκεί στη γωνία που δεν έχει μιλήσει ακόμα, την κυρία Σεχφερίδου, και που αυτό ελπίζουμε ότι μέχρι το τέλος του χρόνου θα έχει υλοποιηθεί. Ένα άλλο σχέδιο είναι η ιστορία που πολλοί ακούμε για τις ταμιακές που θα διασυνδεθούν. Λέω πολλά. Λέτε εξαιρετικά, καταρχήν. Πρέπει να κρατήσουμε λίγο το χρόνο, βέβαια, αλλά πολύ είναι ωραία. τόσο εντυπωσιακά αυτά που λέτε, που νομίζω αξίζει τον κόπο λίγη. Έτσι. Αν κουράζω, θέλω να τα ακούσω. Λοιπόν, να τα πω πιο γρήγορα. Ναι, σας κουράσα. Εντάξει. Λοιπόν, δεν είναι πολλά. 2-3. Δεν θα σας πω τα μυστικά, αφήσουμε και τίποτα για άλλη φορά. Λοιπόν, όχι δεν είναι πολλά. 2-3 ακόμα. Λοιπόν, η απόδοση του ΦΠΑ άμεσα με την πληρωμή ενός παραστατικού. Μέσω της διασύνδεσης των νέων ταμιακών μηχανών θα υπάρξουν, με το τραπεζικό σύστημα και με το τάξης. Ξέρετε κάτι γι' αυτό ή θέλετε να σας πω? Πάμε λίγο. Λίγο σημαίνει. Κόβει ένας το παραστατικό, το οποίο μπορεί να είναι είτε τιμολόγιο είτε μία απόδειξη. Γι' αυτό λέω παραστατικό. Όταν λοιπόν αυτό πληρώνεται μέσα από τον τραπεζικό τομέα, η τράπεζα αναλαμβάνει το ρόλο του μοιραστή. Μοιράζει λοιπόν, επειδή οι έξυπνες ταμιακές έχουν την ανάλυση αναείδος σε τι αναλογεί και ποσοστό ΦΠΑ, έχουν λοιπόν τη δυνατότητα να μπορούν να ξέρουν τι αναλογεί σε ΦΠΑ από ένα ποσό μιας απόδειξης. Έτσι λοιπόν, το μεν μέρος του ΦΠΑ την ώρα που γίνεται η πληρωμή αυτού του παραστατικού θα διοδεύει απευθείας στο δημόσιο, το δε άλλο μέρος κατευθείαν σε αυτόν που πρέπει να πάει, που πρέπει να πληρωθεί. Αν υποθέσουμε λοιπόν σε αυτό το δυναμικό παράδειγμα, όταν θα έρθει η ώρα να κάνει κάποιος τη δήλωση του ΦΠΑ στο δίμηνο ή στο μήνα, θα έχει περάσει κανονικά τα στοιχεία και στο τέλος θα γίνει ένας υπολογισμός πόσο ΦΠΑ αναλογεί, ας πούμε χ ευρώ, έχεις πληρώσει χ ευρώ, ήδη, σου έχω πάρει ήδη χ ευρώ, υπόλοιπο 0. Δεν έχεις να μου πληρώσεις τίποτα άλλο. Το ίδιο μπορεί να είναι θετικό ή αρνητικό. Δηλαδή, την ώρα της υποβολής της δήλωσης θα μαζεύεται και ότι έχει πληρωθεί και αποδοθεί μέσα από αυτό το κανάλι. Οι ταμιακές, όπως ξέρετε, συνδέονται με τον αφημί μονοσήμαντα. Έτσι, άρα είναι εύκολο την ώρα που γίνεται ηλεκτρονικά η δήλωση ΦΠΑ να μπορεί να υπολογίσει τι του έχουμε κρατήσει και να δώσουμε τα ρέστα. Λοιπόν, ένα άλλο κομμάτι είναι οι ηλεκτρονικοί πληστηριασμοί, μια ολοκλήρωση μιας διαδικασίας του να μπορεί να γίνονται οι πληστηριασμοί ηλεκτρονικά και επιπλέον να αποδίδεται και το εκπληστηρίασμα από τους συμβολογράφους στο δημόσιο με τη χρήση πάλι ενός ειδικού κωδικού, ο οποίος καταλαβαίνει ότι το ποσό το οποίο πληρώνεται πάει κατευθείαν και πιστώνει το προϊόν ή τις οφειλές που συνδέονται με αυτόν τον πληστηριασμό. Τελείωσα. Θέλω μόνο να σας πω την ατάκα του τέλους, γιατί από το συνέδριο μου ζητήθηκε να πω κάτι, μία ατάκα, μία φράση στο τέλος, κάτι που να με εκφράζει. Έτσι λοιπόν, ενώ είχα γράψει 1, 2, 3 ατάκες,
Πήρα την κόρη μου τηλέφωνο και της είπα. Και μου λέει, μαμά, μην είσαι τόσο δημόσιος υπάλληλος. Πες κάτι άλλο. Και της λέω, βρες το. Αυτό βρήκε η κόρη μου, λοιπόν, η οποία είναι εκεί, μετατρέποντας τη φορολογική υποχρέωση σε αμοιβαία ωφέλεια. Αυτό είναι το όραμά μας. Πιστεύουμε ότι θα σας κάνουμε και πολλά πράγματα που θα σας αρέσουν κι άλλο και θα εξυπηρετήσουν τον πολίτη. Μας νοιάζει πολύ και επίσης μας νοιάζει να προσπαθήσουμε να τα κάνουμε και όσο γίνεται πιο απλά. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πολύ περιεκτική, αν και λίγο πιο εκτενή παρουσίαση, αλλά νομίζω ότι άξιζε τον κόπο να παρακαλέσω τον κύριο Καραμανόλη για τη δικιά του τοποθέτηση. Όπου θέλεις, Γιώργο. Ναι. Μπορώ να κάτσω και από εδώ βασικά, Ναι. αν ακούγομαι έτσι. Ναι, το μικρόφωνο επάνω. Ναι, τώρα, εγώ θα σταθώ σε δύο σημεία από αυτά που είπατε. Το πρώτο είναι το ανθρώπινο κεφάλαιο που υπάρχει στη δημόσια διοίκηση και πραγματικά είναι ένας κρίσιμος παράγοντας, ας πούμε, επιτυχίας για οποιαδήποτε μεταρρύθμιση ή για οποιαδήποτε διαχείριση αλλαγής, ας πούμε, που θα βελτιώσει τις παρεχόμενες υπηρεσίες. Και αυτό το είχαμε εντοπίσει εμείς και μιλάω ως crowd policy, ως εταιρεία, πριν γίνουμε εταιρεία, όταν είχαμε ασχοληθεί ενεργά με την υλοποίηση του προγράμματος Διάβια. Η πρώτη Διάβια και η όποια επιτυχία της βασίστηκε στην εθελοντική και εκτός ωραρίων προσφορά και συμμετοχή των στελεχών της δημόσιας διοίκησης μέσα από ομάδες διοίκησης έργου, της ΟΔΕ, για τις οποίες έγινε ανοιχτή πρόσκληση εκδήλωση ενδιαφέροντος. Και θα μείνω πάλι στη Διάβια, γιατί είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα εφαρμογής του δημοσίου τομέα, το οποίο, ας πούμε, ψηφιοποιεί την πληροφορία στην πηγή. Φανταστείτε, λοιπόν, ενώ παρουσιάστηκαν τόσες εφαρμογές που είναι εφαρμογές και ηλεκτρονικές υπηρεσίες που, εντάξει, κάποιος, ας πούμε, δεν αισθάνεται και πολύ ευχαριστημένος όταν έχει σε επαφή, δηλαδή, εντάξει, αφορούν ίσπραξη χρημάτων οι περισσότερες. Φανταστείτε όμως το εξής, ότι αν για αυτές τις εφαρμογές δίνεται ανοιχτή υποδομή και διαλειτουργική, API τη λέμε, ας πούμε, εμείς που ασχολούμαστε στο χώρο της πληροφορικής, με την οποία τρίτες εταιρείες θα μπορούσαν να φτιάχνουν και αυτοί εφαρμογές. Ίσως, ας πούμε, η απόδοση των ΦΠΑ να ήταν πιο άμεση αν φτιαχνόντουσαν εφαρμογές που αφορούν, για παράδειγμα, τον τουρισμό και τα νησιά και είχαν κάποια προσθέμενη αξία κτλ. Η Διάβια έδωσε Open API, δηλαδή και γι' αυτό εμφανίστηκαν πάρα πολλές εφαρμογές οι οποίες αξιοποιούν την πληροφορία που παράγεται στο δημόσιο τομέα και την βγάζουν πάλι ελεύθερα διαθέσιμη και μπορούν να βοηθήσουν στη διαμόρφωση πολιτικών. Ακριβώς. Δηλαδή, μέσω της Διάβιας, ας πούμε, για παράδειγμα, μπορείς να παρακολουθείς όλες τις δημόσιες διακηρύξεις με αριθμό με ΣΕΠΕΒΕ, τον κωδικό προμηθειών. Άρα, αν εμπορεύεσαι, για παράδειγμα, χαρτί Α4 και το παράγεις, ας πούμε, και το εμπορεύεσαι από την Καλαμάτα, τότε μπορείς να συμμετάσχεις και τα παρακολουθείς όλα αυτά, όλες αυτές τις πληροφορίες, σε ένα procurement που γίνεται στον Εύρο. Έτσι ανοίγει η αγορά, έτσι βελτιώνονται οι παρεχόμενες υπηρεσίες, έτσι προάγεις τη διαφάνεια, έτσι γίνεσαι και ελκυστικός σε επενδυτές. Άρα, δύο βασικά συμπεράσματα κατά το ανθρώπινο κεφάλαιο και τεχνολογική και επιχειρησιακή έτσι ανοιχτότητα. Το δεύτερο, που θα το πω και στην παρουσίαση, πάλι σχετίζεται με το ανθρώπινο κεφάλαιο. Τον περασμένο Μάιο είχαμε διοργανώσει δίπλα στο Innovathens το πρώτο Crowd Hackathon που αφορούσε τα θέματα καινοτομίας στις αποδείξεις. Το λέγαμε Crowd Hackathon απόδειξη. Δεν ξέρω αν το είχατε ακούσει. Εκεί παράχθηκαν πολλές ενδιαφέρουσες εφαρμογές και πολλές ιδέες, οι οποίες, για παράδειγμα, και πιστεύω ότι μετά θα σας τις στείλω με email όλες, έτσι. Πήγε κάποια πρόσκληση στον τότε Υπουργό, έτσι, έγινε το Μάιο του 2015, ναι, αλλά δεν υπήρχε κάποια έτσι παρουσία. Το θέμα είναι το εξής, ότι αν πάρετε κάποιες από αυτές τις ιδέες, σίγουρα μπορείτε να εμπλουτίσετε αυτές τις υπηρεσίες και να πάρουν χαρακτηριστικά σαν και αυτά που έλεγε ο κ. Καλογύρος στην αρχή, δηλαδή το gamification και τα μοντέλα κινήτρων. Βρέθηκαν δηλαδή πάρα πολλές ομάδες νέων που έφτιαχναν εφαρμογές που σκανάρεις αποδείξεις, τις στέλνεις κάπου, άρα έχεις κίνητρο, επιβραβεύεσαι, έτσι έχει κίνητρο δηλαδή ο πολίτης να ζητάει αποδείξεις, έχει κίνητρο η επιχείρηση να κόβει τις αποδείξεις, έτσι, γιατί κερδίζουν όλοι από ένα μοντέλο υπηρεσιών προσθέμενης αξίας, όπως λοταρίες, ας πούμε, στην κάρτα αποδείξεων κτλ. Εντάξει, θα στα στείλω, δεν χρειάζεται να... Άρα αυτό είναι ένα αντιπροσωπευτικό παράδειγμα για το πώς, ας πούμε, όλο αυτό το ανθρώπινο κεφάλαιο με τεχνολογίες ανοιχτές, με δεδομένα, με APIs μπορεί να καινοτομήσει και να βελτιώσει και τις δημόσιες υπηρεσίες, άρα και τις ιδιωτικές.
Άλλος βασικός παράγοντας επιτυχίας και σχετίζεται με τις οικονομικές συναλλαγές και είναι το θέμα της εμπιστοσύνης και της λογοδοσίας. Ο πολίτης γενικά θα εμπιστευτεί τις ηλεκτρονικές υπηρεσίες, και αυτό το βρίσκουμε με την εμπειρία μας από το 2012 και μετά, αφού πήγαμε στον ιδιωτικό τομέα, και θα εμπιστευτεί τις ηλεκτρονικές υπηρεσίες, άρα και τις ηλεκτρονικές πληρωμές, εφόσον οι δημόσιοι φορείς του παρέχουν εργαλεία παρακολούθησης θεμάτων, ανατροφοδότησης, συλλογής πληροφορίας και γενικά εργαλεία που προάγουν τη διαφάνεια, τη λογοδοσία και τη συμμετοχή. Ένα τέτοιο παράδειγμα είναι το Open Dashboard που έβγαλε η Περιφέρεια Στερεάς Ελλάδας. Αυτό σχετίζεται πάρα πολύ με τα οικονομικά θέματα. Γιατί για πρώτη φορά στην Ελλάδα παρακολουθείς real-time την ανάλωση, αν το λέω σωστά, ή εκτέλεση τέλος πάντων του προϋπολογισμού σε θεματικούς άξονες και ενότητες της οικονομίας. Για πρώτη φορά μπορείς να έχεις πρόσβαση σε raw data από το δημόσιο λογιστικό, να βλέπεις δηλαδή τους κωδικούς και την εκτέλεση του προϋπολογισμού έσοδα-έξοδα. Και δεν είναι μόνο αυτό. Μπορείς να παίρνεις και API για να χτίσεις τις δικές σου εφαρμογές προσθέμενης αξίας. Δεν ξέρω κατά πόσο η Περιφέρεια Στερεάς Ελλάδας έχει ενσωματώσει ηλεκτρονικές πληρωμές στα processes, αν λόγω αρμοδιότητας υπάρχουν cases για να το κάνει. Σίγουρα όμως, έχοντας λανσάρει και ανακοινώσει τέτοιες πρωτοβουλίες, οι πολίτες θα είναι πιο δεκτικοί στο να τις υιοθετήσουν. Άλλο παράδειγμα, ακούμε πάρα πολύ και είμαστε σε ένα διήμερο που συζητάμε για την καινοτομία στις οικονομικές συναλλαγές, το fintech, όπως το συζητάμε. Σίγουρα δεν θα μπορούσε να λείπει από αυτή τη συζήτηση η δυνατότητα που έχουν οι φορείς του δημοσίου να αντλήσουν χρηματοδότηση. Όταν, για παράδειγμα, ο πολίτης μπορεί να χρηματοδοτήσει ένα έργο και έχει οφοροπαλλαγή, έτσι, και το έργο αυτό το κάνει ένας δημόσιος φορέας, στη συγκεκριμένη περίπτωση ο Δήμος Αντιπάρου που θα το τρέξει, τότε συμμετέχει ενεργά έμεσα στη διαμόρφωση του προϋπολογισμού. Ας μιλήσουμε για τον τοπικό προϋπολογισμό. Και το δεύτερο είναι ότι γίνεται συμμέτοχος σε μια τοπική αλλαγή. Και πέρα από τις δυνατότητες και πέρα από αυτό, βασικό ρόλο σε όλο αυτό το πεδίο του crowdfunding, είτε αφορά τα θέματα κοινωνικής αλληλεγγύης, είτε το crowdfunding για το equity που συζητήθηκε και πριν, ή για νέους τρόπους άντλησης χρηματοδότησης από μικρομεσαίες επιχειρήσεις, γιατί πλέον όλοι ψάχνουμε τρόπους να βρούμε χρήματα, έχουν σίγουρα οι τράπεζες, γιατί διαθέτουν τις υποδομές, τις διαδικασίες εκαθάρισης, τις διαδικασίες τέλος πάντων διασφάλισης και διαχείρισης εμπιστοσύνης. Το πιο αντιπροσωπευτικό παράδειγμα είναι το Act for Greece, η πλατφόρμα της Εθνικής Τράπεζας που στην πρώτη φάση ασχολείται με το donation crowdfunding, δηλαδή συλλέγει χρήματα για να υποστηρίξει την υλοποίηση δράσεων που έχουν κοινωνικό ενδιαφέρον και προσανατολισμό σε συγκεκριμένους τομείς της οικονομίας και έχει ως στόχο να επεκταθεί και στο equity και στο lending. Ένα βασικό χαρακτηριστικό, μιας και μιλάμε για concepts που ήδη εσείς τρέχετε, αλλά στην υπόλοιπη δημόσια διοίκηση δεν έχουν τόσο πολύ υιοθετηθεί, είναι το έγκυρο ηλεκτρονικό αποδεικτικό. Εδώ μιλάμε για μια πλατφόρμα η οποία για πρώτη φορά δίνει ένα ηλεκτρονικό αποδεικτικό δωρεάς που είναι έγκυρο φορολογικό, τέλος πάντων παραστατικό. Και αυτό το βοηθάει και η τεχνική υλοποίηση και ο τρόπος που έχει υλοποιηθεί από την τράπεζα και προφανώς και η θεσμική πρόβλεψη. Μέχρι πριν λίγο καιρό, αν ήθελε κάποιος να δωρήσει σε έναν δημόσιο οργανισμό ή σε ένα ίδρυμα κοινοφελές, θα πήγαινε, θα έκανε ηλεκτρονική πληρωμή μέσω e-banking σε ένα λογαριασμό. Τώρα, εντάξει, μπορεί να είναι και ένας λογαριασμός χήμας, μην ήταν ερανικός ή ό,τι άλλο, δεν έχει σημασία τουλάχιστον σε αυτό το πάνελ, και θα έπαιρνε μια απόδειξη με ταχυδρομείο μετά από 3 μήνες. Στην πλατφόρμα Act for Greece την παίρνεις, την απόδειξη δωρεάς την ίδια στιγμή με το που το κάνεις. Ένα άλλο case που για εμάς, έτσι όπως τα δουλεύουμε στην Crowd Policy, δείχνει ότι υπάρχει ένα σημαντικό ανθρώπινο κεφάλαιο και από την άλλη το fintech είναι και μια διέξοδος από την κρίση,
είναι τα crowd hackathons. Μέχρι τώρα, σας είπα στην αρχή, έγινε το crowd hackathon για την απόδειξη. Τα crowd hackathons γενικά δεν είναι κάποιοι έτσι, στατικοί ή τέλος πάντων διαγωνισμοί καινοτομίας ή καλλιστεία παρουσιάσεων ή ό,τι άλλο. Εκεί έρχονται οι πιο δημιουργικοί άνθρωποι, που είναι προγραμματιστές, developers, designers, business analysts, κάθονται 2 μέρες, αναλύουν το πρόβλημα και έχουν δεδομένα και παράγουν μέσα σε 2 μέρες, λοιπόν, πρότυπες υλοποιήσεις. Έγινε κάτι τέτοιο πριν 1 μήνα από την Εθνική Τράπεζα με την υποστήριξη της Crowd Policy και έχουν προκύψει πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσες εφαρμογές οι οποίες αξιοποιούν ανοιχτή, κρατήστε το αυτό, ανοιχτή διεπαφή διάθεσης σε συγκεκριμένη περίπτωση δοκιμαστικών δεδομένων από ένα τραπεζικό πληροφορικό σύστημα. Και πάλι επανέρχομαι σε αυτό που έλεγα πριν, ότι αν δεν έχεις υποδομές άντλησης real-time δεδομένων, αν δεν έχεις υποδομές ανοιχτής διάθεσης δημόσιας ή ιδιωτικής πληροφορίας, όπου σχηματίζονται μοντέλα αμοιβαίου ωφέλους των χρηστών, των προγραμματιστών και των data providers, τότε δεν μπορείς να μιλήσεις για ψηφιακή καινοτομία, επιχειρηματικότητα και σίγουρα για εξαγώγημα ψηφιακά, τέλος πάντων, έτσι, προϊόντα. Τώρα, ένα άλλο που ήθελα έτσι... εδώ μπορούμε να δούμε το κάναμε δίπλα, μπορούμε να δούμε διάφορες στιγμές από τη διαδικασία. Ο κύριος Καλογύρου ήταν ενεργός partner όλης αυτής, γιατί συμμετείχε και στην Επιτροπή Αξιολόγησης. Βλέπουμε δηλαδή πώς οι ομάδες συμμετείχαν, παίρνανε mentoring, έτσι, από στελέχη της τράπεζας και από στελέχη της αγοράς και στο τέλος παρουσιάζαν τις εφαρμογές κατά το pitching. Αλλά το θέμα είναι πώς επιστρέφεται όλο αυτό. Το crowd hackathon, όλα αυτά που σας είπα και για την απόδειξη, έγινε ένα δεύτερο για το transportation, όπου υλοποιήθηκαν καινοτόμες εφαρμογές για τις μεταφορές κτλ. Έγινε για τον τουρισμό, έγινε για το fintech από την Εθνική Τράπεζα. Όλες αυτές οι εφαρμογές είναι δημόσια και διαθέσιμες. Δηλαδή, μπορεί να τις πάρει ο δημόσιος τομέας, να τις εξελίξει, μπορεί να τις πάρουν άλλες εταιρείες να τις εξελίξουν και γενικά η ανοιχτότητα και η συνεργασία είναι βασικά έτσι, χαρακτηριστικά που θα βοηθήσουν και την έξοδο από την κρίση και θα βελτιώσουν συνολικά το επίπεδο. Τέλος, προσπαθούμε να δώσουμε μια συνέχεια σε όλη αυτή την προσπάθεια που αφορούν την ουσιαστική καινοτομία στο χώρο του fintech. Γι' αυτό και είμαστε περήφανοι που με την Εθνική Τράπεζα θα ξεκινήσουμε το iBank Fintech Accelerator, που θα είναι Impact Accelerator, ο οποίος ουσιαστικά θα βοηθά και θα υποστηρίζει την ορίμανση καινοτόμων εφαρμογών και ιδεών που αφορούν το fintech, ώστε να βρουν το δρόμο τους είτε στην επιχειρηματικότητα, στην αγορά, δηλαδή, είτε στην ουσιαστική αξιοποίηση από το δημόσιο τομέα. Και το άλλο είναι, επειδή και το προηγούμενο πάνελ αφορούσε και συζητούσαμε θέματα blockchain, είπαμε πάρα πολλά παραδείγματα. Φανταστείτε, ας πούμε, τα πτυχία που λέγαμε τώρα, όλα να ήταν σε blockchain. Ή τα υποθηκοφυλάκια να ήταν σε blockchain, πολλά παραδείγματα. Ή medical records, ας πούμε, με διάφορες διαδικασίες προστασίας και διασφάλισης των προσωπικών δεδομένων. Υπάρχει μεγάλο case, ας πούμε, στο κομμάτι του blockchain και δεν χρειάζονται οι χρήστες, ας πούμε, και οι απλοί χρήστες να ξέρουν πώς δουλεύει, όπως δεν ξέρουμε ούτε εγώ πώς δουλεύει ακριβώς το TCP/IP, το πρωτόκολλο του ίντερνετ ή η υποδομή των τηλεπικοινωνιών. Γι' αυτό και ένα σημαντικό που θα τρέξουμε το επόμενο διάστημα, πάλι με την Εθνική Τράπεζα, που ανακοινώθηκε χθες και από την κυρία Τζάκου στο πλαίσιο του διαγωνισμού καινοτομίας και της παρουσίασης των αποτελεσμάτων, είναι το blockchain hackathon. Άρα όλοι όσοι έτσι ενδιαφερόμαστε για αυτά τα θέματα, ιδιωτικός ή δημόσιος τομέας, θα μπορούσαμε να συμμετέχουμε, να συνδιαμορφώσουμε εφαρμογές, επιχειρηματικά μοντέλα, τα οποία θα έχουν άμεση εφαρμογή και σε δημόσιο και σε ιδιωτικό. Θα πάω πολύ γρήγορα, δεν έχω κάτι άλλο. Να ευχαριστήσω πολύ τον κύριο Καραμανόλη και να περάσουμε στον κύριο Φρυδάκη με την παράκληση, επειδή έχουμε φύγει εκτός χρόνου, να μας πει λίγο για την άποψη των τραπεζών γύρω από το θέμα ψηφιακές συναλλαγές στο δημόσιο. Θα είμαι πολύ σύντομος για να αφήσω και την κυρία Σαχπερίδου να πει τα ενδιαφέροντα πράγματα που φαντάζομαι έχει να πει, γιατί είναι άνθρωπος που υλοποιεί όλα αυτά που αναφερθήκαν πριν. Εκτός αν έχετε καλυφθεί ήδη από την κυρία, οπότε θέλετε... Ωραία. Μια χαρά. Εγώ ήθελα να πω το εξής. Καταρχάς, κύριε Καλογύρου, αναφερθήκατε στην αρχή και είπατε ότι οι τράπεζες έχουν να κάνουν με την πληρωμή, αλλά καλό θα ήταν να περάσουν και λίγο πιο πέρα από την πληρωμή.
Θέλω να σας βεβαιώσω ότι καταρχάς και εμείς σαν Τράπεζα Πειραιώς είναι πάρα πολλά χρόνια τώρα. Εγώ προσωπικά, εντάξει, με το κομμάτι του e-government ασχολούμαι και αρκετά χρόνια πριν να είμαι στον τραπεζικό χώρο, αλλά και από το 2010 είχαμε και πιο πριν ίσως λιγάκι, είχαμε πολύ ενεργή συμμετοχή σε όλα αυτά τα θέματα και αυτό που μπορώ να σας πω σήμερα είναι ότι αυτό δεν συμβαίνει μόνο από την Τράπεζα Πειραιώς, συμβαίνει γενικά από τον τραπεζικό τομέα. Θέλω να σας πω ότι υπάρχει μια ομάδα εργασίας σε επίπεδο Ένωσης Ελληνικών Τραπεζών, η οποία ασχολείται καθαρά με θέματα ηλεκτρονικής διακυβέρνησης. Με τις αξιαγάπητες κυρίες εδώ πέρα πάρα πολλές φορές έχουμε συναντηθεί, καθώς και με πάρα πολλά άλλα στελέχη από διάφορες υπηρεσίες του Δημοσίου. Σίγουρα ένα πρωτεύοντα ρόλο παίζουν οι υπηρεσίες του Υπουργείου Οικονομικών, διότι είναι ένα Υπουργείο αιχμής και όπως και να το κάνουμε, υπάρχουν πάρα πολλές υπηρεσίες ηλεκτρονικής διακυβέρνησης που βγαίνουν προς τους πολίτες. Οπότε ο σκοπός ο δικός μας είναι να έρθουμε και να συνεργαστούμε, να προτείνουμε λύσεις, να δώσουμε την τεχνογνωσία μας σε κάποια εξειδικευμένα θέματα που άπτονται πραγματικά των πληρωμών, αλλά πραγματικά να σας βεβαιώσω και πάρα πολύ πλέον και πολλά στελέχη από τον τραπεζικό χώρο ασχολούμαστε συγκεκριμένα με αυτό το κομμάτι και έτσι έχουμε τη δυνατότητα να πάμε και αρκετά βήματα πιο πέρα, φεύγοντας καθαρά από τις παραδοσιακές πληρωμές. Άρα λοιπόν μπαίνουμε πια στις διαδικασίες. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ το user experience των πολιτών, αν θέλετε, και θεωρώ ότι έχουμε πραγματικά φέρει αποτελέσματα. Αναφέρθηκαν πριν οι ομιλητές, η κυρία Χατζηπαναγιώτου αναφέρθηκε στο ηλεκτρονικό παράβολο. Είναι ένα έργο που και εγώ προσωπικά έχω ασχοληθεί αρκετά. Θέλω να συμπληρώσω και να θυμίσω ότι αυτή η πολύ ωραία δυνατότητα που έχουμε στο ηλεκτρονικό παράβολο να το εκδίδεις αυτοστιγμή και να το πληρώνεις και βεβαίως αμέσως μετά να πηγαίνεις και να το χρησιμοποιείς σε μια υπηρεσία μέσα από το Taxis, είναι διαθέσιμη εδώ και πάρα πολλά χρόνια, από την πρώτη σχεδόν στιγμή και μέσα από τα e-banking των τραπεζών, διότι το σύστημα εν τη γενέση του σχεδιάστηκε έτσι ώστε να δίνει APIs, interfaces, ώστε να μπορούμε να προσφέρουμε αυτή την υπηρεσία. Αυτός είναι ο σκοπός κιόλας. Όχι μόνο από το Taxis, αλλά και μέσα από τα e-banking των τραπεζών, μέσα από τα mobile banking και μέσα από υπηρεσίες που καλώς ή κακώς τέλος πάντων οι πολίτες και έρχονται σε πιο συχνή επαφή, αν θέλετε, με αυτά τα περιβάλλοντα. Και αυτό νομίζω είναι ένα πάρα πολύ καλό παράδειγμα. Και να αποκαλύψω κιόλας ότι είμαστε τώρα σε μια δεύτερη φάση. Το Υπουργείο εδώ να ομολογήσω ότι έχει κινηθεί πολύ γρήγορα, έχει υλοποιήσει ήδη τα βήματα από μεριάς του και έτσι τώρα το μπαλάκι είναι στο θέμα στο γήπεδο των τραπεζών. Έχουμε συνεργαστεί πάρα πολύ το τελευταίο διάστημα προκειμένου να απλοποιήσουμε και περαιτέρω τη διαδικασία της έκδοσης του ηλεκτρονικού παραβόλου. Είναι ένα καυτό, γι' αυτό το αναφέρω, γιατί είναι πολύ χαρακτηριστικό το παράδειγμα αυτό. Γιατί αν το έχετε κάνει, φαντάζομαι και εσείς ή οποιοδήποτε από τον κόσμο που μας παρακολουθεί, για να εκδώσει ένα παράβολο πρέπει να καταχωρήσεις κάποια στοιχεία, ονοματεπώνυμα κλπ. Φανταστείτε λοιπόν ότι αυτή η διαδικασία όταν γίνεται μέσα σε ένα περιβάλλον web banking ή στο Taxis, εντάξει, τη διαχειρίζεσαι. Όταν γίνεται από ένα κινητό τηλέφωνο, επίσης τη διαχειρίζεσαι, αλλά είναι λίγο πιο δύσκολο. Όταν θέλουμε να το κάνουμε, όπως είπε και η κυρία Χατζηπαναγιώτου, μέσα από άλλα devices, μέσα από άλλες συσκευές επικοινωνίας του πολίτη με αυτές τις τεχνολογίες, όπως είναι για παράδειγμα ένα μηχάνημα αυτόματων πληρωμών ή είναι ένα EFT POS, ένα τερματικό αποδοχής καρτών, το οποίο πέρα της λειτουργίας αποδοχής κάρτας παίζει ανεξάρτητα εντελώς και ένα διαφορετικό ρόλο. Και σε εκείνη την φάση το χρησιμοποιούμε σαν μια τερματική τεχνολογική συσκευή, όχι σαν μια συσκευή αποδοχής κάρτας. Εκεί πέρα υπάρχουν άλλοι περιορισμοί. Προφανώς δεν μπορείς να αρχίσεις να πληκτρολογείς το όνομά σου. Οπότε εκεί πέρα κάτσαμε και σχεδιάσαμε σε συνεργασία με την Γενική Γραμματεία Πληροφοριακών Συστημάτων και με τις αρμόδιες υπηρεσίες του Υπουργείου Οικονομικών διαδικασίες ώστε με την καταχώρηση του αφημί να τραβιώνται τα στοιχεία, να μπορεί να γίνει έκδοση του παραβόλου. Την ίδια στιγμή δουλέψαμε πάρα πολύ και μας απασχόλησε όλους σαν ομάδα εργασίας η διασφάλιση των προσωπικών δεδομένων, ώστε να είμαστε πολύ προσεκτικοί και σε αυτό το κομμάτι. Και θεωρώ ότι πολύ σύντομα θα έχουμε και άλλες νέες λοιπόν υπηρεσίες και δυνατότητες προς τους πολίτες και έρχεται το Υπουργείο με το θεσμικό του ρόλο να κάνει καθολική πλέον υποχρεωτικά τη χρήση του ηλεκτρονικού παραβόλου έναντι του χάρτινου. Άρα να φτάσουμε πια στην κατάργηση. Πραγματικά το impact χρηματοοικονομικά, λειτουργικά, αλλά και σαν
εξυγχρονισμού πραγματικά γενικότερα του δημόσιου τομέα νομίζω ότι είναι πάρα πολύ μεγάλο. Από εκεί και πέρα υπάρχουν και πάρα πολλά άλλα παραδείγματα. Ένα άλλο χαρακτηριστικό παράδειγμα για να φύγω και εντελώς από το κομμάτι των πληρωμών, πραγματικά, γιατί στο κομμάτι των πληρωμών θεωρώ ότι έχουν γίνει τεράστια βήματα. Το Υπουργείο Οικονομικών αλλά και άλλοι φορείς δέχονται πλέον κάρτες, γίνονται πληρωμές με τους κωδικούς και εξυπηρετείται ο κόσμος με έναν τρόπο που πριν μερικά μόνο χρόνια όλοι ξέρουμε και όλοι έχουμε ζήσει την εμπειρία που πήγαινες στεκόσουν στην ουρά, έπαιρνες στεκόσουν σε 2 ουρές, θυμόμαστε, ή να πάρεις ένα διπλότυπο ίσπραξης, τέτοιο, και μετά τυπικά λοιπόν 2 και πολύ και περισσότερες μερικές φορές να πας μετά σε ένα ταμείο άλλη ουρά να πληρώσεις. Μερικές φορές έκανες και λάθος, ξαναγύρναγες, γινόταν αυτός ο χαμός. Θεωρώ ότι όλα αυτά όλοι ξέρουμε ότι έχουν τελειώσει. Ακριβώς, να βάλεις φραγίδες και όλα αυτά, πολύ ωραία. Όλα αυτά λοιπόν έχουν τελειώσει. Να σας δώσω ένα άλλο παράδειγμα το οποίο ξεφεύγει λίγο από την οικονομική συναλλαγή περσέ και είναι ότι κληθήκαμε από τον ΕΟΠΗ, ο οποίος έχει το σύστημα συνταγογράφησης και επισκέψης των συνεργαζόμενων ιατρών, όπου ασθενείς πηγαίνουν και μπορούν να επισκεφθούν τον γιατρό της ειδικότητάς τους. Εκεί πέρα αυτή τη στιγμή συζητάμε προκειμένου να δούμε πώς μπορούμε και εμείς από μεριάς μας να βοηθήσουμε με διάφορους τρόπους. Δεν θέλω να πω λεπτομέρειες γιατί είναι ακόμα υπό εξέλιξη και υπό σχεδιασμό και σκέψη, να βοηθήσουμε προκειμένου να βεβαιωθεί πια η πραγματική παρουσία του ασθενούς, αν το θέλετε, στον γιατρό. Προσέξτε αυτό που σας λέω, δεν έχει να κάνει σε τίποτα με την οικονομική συναλλαγή. Η οικονομική συναλλαγή, καταρχάς για τις επισκέψεις του, οι οποίοι είναι δωρεάν για τον ασθενή, αλλά από εκεί και πέρα και οποιαδήποτε άλλη επίσκεψη σε κάποιο γιατρό μπορεί να πληρωθεί με τον τρόπο που ο ασθενής επιλέγει, όποιος και αν είναι αυτός. Άρα λοιπόν χρησιμοποιούμε, αν θέλετε, το δυναμικό, την τεχνογνωσία και οτιδήποτε υπάρχει και από τη μεριά του τραπεζικού συστήματος, προκειμένου να προσφέρουμε κάποιες υπηρεσίες οι οποίες καθαρά έχουν μια επικέντρωση στο κομμάτι της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης. Κλείνω λέγοντας ότι για μας όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά και σίγουρα υπάρχει ένας λόγος. Ο πρώτος είναι ότι πραγματικά θεωρούμε ότι we are doing the good thing, αν μου επιτρέπετε να το πω. Και αυτό πραγματικά θέλω να σας πω ότι υπάρχουν, όπως σας είπα, αυτή η ομάδα εργασίας που υπάρχει, η διατραπεζική, συμμετέχουμε και αφιερώνουμε πάρα πολύ χρόνο, παίρνοντας χρόνο από άλλα πράγματα που μπορεί να είναι για την τράπεζα, για την κάθε τράπεζα στα στρατηγικά της σχέδια και στους στόχους του καθενός από εμάς. Πιστέψτε με, δεν είναι σκληρά αποτυπωμένα όλα αυτά που σας λέω, αλλά πραγματικά αφιερώνουμε πάρα πολύ χρόνο γιατί το θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικό. Και βεβαίως να πω ότι από πίσω κιόλας υπάρχει επιπλέον και το γεγονός ότι όλες οι ενδείξεις και όλα τα στοιχεία από την Ευρώπη και από άλλες χώρες του κόσμου δείχνουν ότι υπάρχει μία άμεση σύνδεση, αν θέλετε, του επίπεδου χρήσης των υπηρεσιών ηλεκτρονικής διακυβέρνησης και με τις υπηρεσίες χρήσης ή banking ή χρήσης εναλλακτικών δικτύων, που είναι το επόμενο βήμα και είναι το τωρινό βήμα, θα έλεγα, για τον τραπεζικό χώρο. Άρα πραγματικά θεωρούμε ότι ο πληθυσμός, ο γενικός πληθυσμός, που τόσο πολύ συζητήσαμε αυτό το διήμερο, υπάρχει ανάγκη να εκτεθεί και να μπορέσει να εξοικειωθεί ακόμα περισσότερο με τις ηλεκτρονικές υπηρεσίες και με τις συναλλαγές αυτές. Πραγματικά θεωρούμε ότι είναι ένας πάρα πολύ καλός τρόπος όλες αυτές οι υπηρεσίες του δημοσίου και το ένα χέρι νύβει το άλλο και πραγματικά κάνουμε, νομίζω, μια καλή δουλειά εκεί. Εξαιρετικά, σας ευχαριστώ. Περιμένουμε συναρπαστικά πράγματα. Να παρακαλέσω την κυρία Σεχπερίδου, που δυστυχώς λόγω του ότι είστε τελευταία έχει περιοριστεί πολύ ο χρόνος, για την τοποθέτησή σας. Έχω λίγο χρόνο όμως και επειδή μου έδωσε μια ωραία πάσα η Εύη και οι προηγούμενοι ομιλητές, αν μπορούμε να δούμε και την τελευταία διαφάνεια της Εύης. Ναι, βεβαίως. Θα πρέπει εδώ να το δούμε λίγο με τους διοργανωτές. Αν είναι εύκολο. Και θα παρακαλούσα με το να μας πούν και πόσο χρόνο έχουμε διαθέσιμο, ώστε να καλυμπράρουμε. Με το σύνθημα που είπε, είχα κάποια άλλα πράγματα στο μυαλό μου. Να σας πω, επειδή είναι και επίκαιρο οι φορολογικές δηλώσεις, το εισόδημα φυσικών προσώπων, ξεκινάγαμε περίπου κατά το Σεπτέμβρη κάθε έτους να σχεδιάσουμε το έντυπο, να κάνουμε την παραγγελία, εφόσον είχαμε χαρτί, για την προεκτύπωση των δηλώσεων, έτσι ώστε να αρχίσει να σχεδιάζεται η προεκτύπωση των δηλώσεων. Αν είχαμε
Χαρτί έχει καλώς. Αν δεν είχαμε, πρέπει ο διαγωνισμός να γίνει από την προηγούμενη χρονιά, Σεπτέμβρη-Οκτώβρη, κοντά στο Νοέμβρη, που γινόταν τότε η εκτύπωση των ειδοποιητηρίων των τελών κυκλοφορίας, άρχιζε και έπαιρνε σειρά και το εισόδημα. Να τυπώσουμε τις δηλώσεις, να φύγει η προεκτύπωση προς τους πολίτες. Το τύπομα δεν γίνεται σε μία μέρα. Είχε τη διαδικασία της εκτύπωσης σταδιακά, της εμφακέλωσης, περίπου 100-200.000 την ημέρα. Έφευγαν με τα ΕΛΤΑ, πηγαίνανε στον πολίτη. Ο πολίτης στο ενδιάμεσο μπορεί να έχει αλλάξει και διεύθυνση, να μην την έβρισκε ποτέ τη δήλωση. Έπρεπε να πάει στην εφορία, να πάρει μία δήλωση σε 3 αντίτυπα, να θυμίσω, να αρχίσει να τα συμπληρώνει. Ξεκινάγανε στις ΔΟΗ κάποιες και απόγευμα και παραλαμβάνανε δηλώσεις. Τις ελέγχανε μία φορά, δεύτερη φορά και εφόσον τις ελέγχανε, αρχίσαν τις κάνανε αναεφορία, πακέτο, έτσι ώστε να φτάσουν στο ΚΕΠΙΟ τότε και να έρθουν και να εισαχθούν σιγά σιγά ένα πακέτο και να αρχίσουν να πληκτρολογούνται. Όταν τελείωνε κάθε παρτίδα και είχαμε το αρχείο του πακέτου αυτών των δηλώσεων, που μέχρι τώρα έχουν φτάσει στα 6 εκατομμύρια, περνούσε κάποιους ελέγχους, validation κτλ. Βγαίνανε κάποια στα λάθη, κοιτάγανε τις δηλώσεις, πώς θα διορθώσουν, επικοινωνούσαν με αρκετό ποσοστό πολλές φορές τα λάθη, γιατί όταν είναι χειρόγραφο το σύστημα και έντυπη δήλωση, δεν μπορεί να γίνει ο απαιτούμενος έλεγχος, όσο γνωρίζετε. Όσες δεν πηγαίνανε στα λάθη, που ακολουθούσε τη διαδικασία και φτάναμε μέχρι κοντά στο Γενάρη του επόμενου χρόνου, οι υπόλοιπες πηγαίνανε στη ΔΟΗ. Εφόσον οι δηλώσεις περνάγαν τον έλεγχο της ορθής συμπλήρωσης, ξεκινάγαμε σταδιακά την εκαθάριση, κάθε 2 εβδομάδες περίπου. Γινόταν η εκαθάριση, αφού εκαθαριζόντουσαν, όσες δηλώσεις εκαθαριζόντουσαν, αρχίζαμε την αποστολή των εκαθαριστικών, άλλο χαρτί εκεί προεκτύπωση, να φύγει, να πάει στα σπίτια των πολιτών. Αντίστοιχο, τα ειδοποιητήρια τελών κυκλοφορίας, από την προηγούμενη, δηλαδή αυτή την εποχή περίπου, σχεδίαζα τα τέλη του 2017. Ξεκινάγαμε με ένα αρχείο του μεταφορών που παίρναμε κοντά στο Σεπτέμβρη για να προλάβουμε. Τελευταία ενημερωμένη εικόνα. Αν αγόραζες αυτοκίνητο Οκτώβρη, αν πούλαγες κτλ. Δεν υπήρχε. Όλη αυτή στη ΔΟΗ για το ειδοποιητήριο. Και φτάσαμε τώρα να λέμε ότι 1η Νοέμβρη πρέπει να αναρτήσουμε τα ειδοποιητήρια των τελών και να βγαίνουν μέσα σε 1 εβδομάδα, εντάξει, πέρα από τους απαιτούμενους ελέγχους. Σταθερά φτάσαμε στα τελευταία 12 χρόνια από το 1% ηλεκτρονικές δηλώσεις εισοδήματος στο 99% πλέον. Οι περισσότερες που απομένουν και δεν είναι ηλεκτρονικές είναι κυρίως από βιοσάντων δηλώσεις που πρέπει να πάνε και να υποβληθούν από τους κληρονόμους στις ΔΟΗ. Άκουσα από κάποιον ομιλητή πριν και είπε και σωστά ότι δεν το έχουμε καταλάβει ότι έχουμε πάει τόσο πολύ και σε τόσο μεγάλο ποσοστό σε ηλεκτρονικές υπηρεσίες. Γελάμε καμιά φορά και εμείς μεταξύ μας όταν βγάζουμε τις οδηγίες του εισοδήματος που λέει το πρώτο και τα αφήνουμε βέβαια για τις χειρόγραφες, συμπληρώνετε το επώνυμό σας με κεφαλαία, γιατί στις ηλεκτρονικές πλέον με τον αφημί δεν χρειάζεται ούτε να συμπληρώσει επώνυμο κτλ. Έχουν αυξηθεί αρκετά τόσο πολύ και οι ηλεκτρονικές υπηρεσίες που παρέχουμε και βέβαια έχουμε μπροστά μας και είναι σίγουρο πάρα πολύ δρόμο και σε ό,τι αφορά τις πληρωμές, σε ό,τι αφορά και άλλες υπηρεσίες. Ο στόχος είναι γενικά ότι θέλουμε να απεμπλέξουμε και τις ΔΟΗ από τον πολύ κόσμο, αλλά και ο κόσμος να μην χρειάζεται να πάει στη ΔΟΗ για να κάνει τη δουλειά του. Στο άμεσο μέλλον, το οποίο παρεμπιπτόντως νομίζω μπορούμε να πούμε, μας έχει στείλει η κυρία Χατζηπαναγιώτου μία απόφαση, γιατί βλέπω τώρα και τους συναδέλφους από τη Διεύθυνση Εισπράξεων και την καθυστερώ. Έχει να κάνει με την πληρωμή μέσω καρτών από το TaxisNet. Είναι το επόμενο που σχεδιάζουμε. Πιστεύουμε σε 2-3 μήνες θα είναι εφικτό. Την απόφαση την κρατάμε γιατί δεν έχουμε βάλει ημερομηνία. Περιμένουμε να κλείσει το... Και είναι το επόμενο που σχεδιάζουμε. Έτσι κι αλλιώς τη συνδρομή όλων
τη χρειαζόμαστε. Ακόμα και πράγματα αλλάζουμε πολλά κάθε χρόνο από παρατηρήσεις των πολιτών. Να πούμε ότι σαν Γενική Γραμματεία Δημοσίων Εσόδων έχουμε, θεωρώ τώρα, τους περισσότερους πελάτες. Δυνάμει 10 εκατομμύρια φυσικά πρόσωπα. Είναι οι υπόχρεοι και οι σύζυγοι μαζί ή και τα τέκνα και σε περίπτωση που έχουν και περιουσία. Μεγάλη ποικιλία εφαρμογών, το γνωρίζετε. Είναι όλη αυτή η φορολογία, τα τελωνειακά και αυτά που πρέπει να αποτυπωθούν. Και συνεχίζουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Και βέβαια, τώρα ειδικά τα τελευταία χρόνια έχουμε αναπτύξει και όλες αυτές τις σχέσεις, εντάξει, μέσω των πιστωτικών ιδρυμάτων που έτσι κι αλλιώς υπάρχει, αλλά και αντίστοιχα τις σχέσεις μεταξύ και με άλλων υπουργείων, όπως για παράδειγμα κάποια επιδόματα, να πω και το Α21 που διαλειτουργούμε με τον ΟΓΑ, με την ΙΔΙΚΑ αρκετά, το ελάχιστα εγγυημένο και αυτά. Οπότε είμαστε όλοι προς αυτή την κατεύθυνση σε περισσότερες ηλεκτρονικές υπηρεσίες και σε μεγαλύτερη ανταλλαγή πληροφορίας μεταξύ μας, μεταξύ του δημοσίου ή των οποιοδήποτε ιδρυμάτων, έτσι ώστε τελικά, γιατί η ηλεκτρονική διακυβέρνηση είναι συναφές με τη μείωση της γραφειοκρατίας. Είναι με την απλούστευση των διαδικασιών. Άρα ο στόχος είναι αυτός και προς τα εκεί βαδίζουμε. Με τον οποιοδήποτε ρυθμό και βέβαια ανάλογα και με το διαθέσιμο προσωπικό, γιατί καμιά φορά ίσως οι διαδικασίες και για το διορισμό κάποιων δυστυχώς αργούν. Αυτά τώρα δεν ξέρω αν έφαγα πάρα πολύ χρόνο. Πολύ. Όχι, πήρατε όσο Απλά έπρεπε. έτσι μου δώσανε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Περιμένουμε σκέψη. με πολλή αγωνία τα πολλά και εντυπωσιακά που μας συντριγκάρατε και θα περιμένουμε να ακούσουμε. Είναι όλα αυτά που έχουν γίνει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ξέρω ότι έχουμε κάνει μεγάλη υπέρβαση του χρόνου και θα ήθελα να προτείνω να μην πάμε σε ερωτήσεις, αλλά να πάμε στην επόμενη ενότητα, εκτός αν υπάρχει κάποιος κύριος ή κυρία που έχει κάποια σημαντική ερώτηση και θα ήθελε να την υποβάλει. Διαφορετικά θα πρότεινα να ζητήσουμε συγγνώμη για την... Έχετε ερωτήσεις? Ναι. Την κακή κυρία και τον κακό πολίτη. Αν κατάλαβα καλά, για το ΦΠΑ ήθελα μία ερώτηση, διευκρίνηση. Θα γίνεται ίσπραξη, είπατε, κατά την έκδοση του παραστατικού. Δηλαδή, με λίγα λόγια, αν ένα προϊόν πωληθεί στις 2 Μαΐου, που αξίζει, υποθέσουμε, 80 ευρώ συν 10 ευρώ ΦΠΑ, συν 20 ευρώ ΦΠΑ και στοιχίζει 100, θα πάνε 80 ευρώ στον πρώτον, 20 ευρώ στο κράτος. Το πήρα εγώ λοιπόν για να το πουλήσω στον τελικό καταναλωτή και το πουλάω 90 ευρώ και 20 ευρώ ΦΠΑ, 110. Κατά την πώληση έρχεται το κράτος και μου παίρνει τα 20 ευρώ. Εγώ έχω δώσει 10 ευρώ, 100 ευρώ. Πράγμα που σημαίνει ότι σε ένα μεγάλο όγκο συναλλαγών αυτά τα 10 ευρώ συνέχεια θα τα χρηματοδοτώ και θα πρέπει να τα έχω στο σιτάρι μου για να μπορέσω να χρηματοδοτήσω το κράτος. Σωστά λέω ή λάθος? Εξαρτάται πώς το βλέπετε. Γιατί το μέχρι τώρα ο ΦΠΑ χρηματοδοτούσε για λίγο διάστημα, 1 μήνα, 2 μήνες, κάπως τη ρευστότητα των επιχειρήσεων. Θεωρώ ότι ίσως είναι πιο δίκαιο και τελικά κάτι που πλέον θα έπρεπε να εντάξουμε κι εμείς, η δυνατότητα της άμεσης απόδοσης μίας υποχρέωσης, δηλαδή βάλαμε την ίδια την επιχείρηση να είναι ο θεματοφύλακας του κράτους. Σε αυτή την περίπτωση υπάρχει η δυνατότητα να παίρνει το κράτος ό,τι του αναλογεί και η επιχείρηση αυτό που της αναλογεί. Ο όλος σχεδιασμός από αυτή την λειτουργία δεν έχει ακόμα ολοκληρωθεί για να μπορώ να σας απαντήσω ακριβώς. Είναι μέσα στα σχέδια αυτής της χρονιάς ο σχεδιασμός. Τώρα, το κομμάτι της υλοποίησης ίσως δεν είναι ακόμα όριμο να πάμε να το κουβεντιάσουμε μέσα σε όλη την ανάλυση του. Πάντως, σαν μία λογική ιδέα υπάρχει και πρέπει, πιστεύω, πολύ σύντομα να δώσει καρπούς. Δεν μπορώ να σας δώσω πιο συγκεκριμένα πράγματα. Η αρχική οπτική, ο σχεδιασμός
θα δουλέψει με πάρα πολύ περισσότερη ανάλυση με τους αναλυτές και τους εμπειρογνώμονες. Αυτό μπορώ για αρχή να σας πω, σαφώς και το πλαίσιο θα διαμορφωθεί. Ήταν ένα, πώς να σας πω, έναυσμα για να σας δώσω την ιδέα πώς θα μπορούσε να λειτουργήσει η ροή μιας πληρωμής και να κινηθεί και να διοδευθεί μέσα από ένα κανάλι που είναι το τραπεζικό κανάλι και στο δημόσιο πολύ πιο γρήγορα για να πούμε ότι πρέπει να πάρει και αυτό τα λεφτά του. Θα βοηθήσει πάρα πολύ σε όλη την παραοικονομία και όλα αυτά τα πράγματα τα κυνηγάμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και επιπλέον θεωρώ ότι είναι και δίκαιο να παίρνετε την ώρα της πληρωμής. Πάντα είχαμε απασχοληθεί για το πότε τελικά θα πρέπει να πάρει το δημόσιο το κομμάτι του φόρου που του αναλογεί. Την ώρα της πληρωμής νομίζω ότι είναι ο καλύτερος χρονισμός. Πιστεύω ότι θα είμαστε μαζί στο σχεδιασμό αυτού του πράγματος. Ήδη έχουμε κάνει διαβούλευση με πάρα πολλούς και με ομάδες ανθρώπων και ιδιαίτερα η αρμόδια διεύθυνση, η οποία έχει κατά νου το πώς θα το υλοποιήσει. Εγώ σας μιλάω για το κανάλι το εισπρακτικό, που είναι στην αρμοδιότητά μου. Είναι δηλαδή το πώς θα μπορεί να κινηθεί το χρήμα. Τώρα, όλο το υπόλοιπο κομμάτι ίσως είναι ένα προϊόν μιας άλλης συνάντησης, γιατί λείπουν και οι αρμόδιοι που ασχολούνται με το φόρο ως πιο ειδικοί. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Απλά, αν σε περίπτωση δεν υπάρχει ξεκαθάριση, όπως καταλαβαίνετε, και ειδικά στη σημερινή συγκυρία που περνάμε, χωρίς χρηματοδοτικά εργαλεία από τράπεζες, οτιδήποτε, δεν υπάρχει καμία περίπτωση κάποια επιχείρηση να αντέξει να πληρώσει το ΦΠΑ. Γιατί στις δύο κινήσεις που σας περιέγραψα, είναι στα 100 ευρώ, 40 ευρώ παίρνει το κράτος στις 2 Μαΐου και στις 10 Μαΐου, πράγμα που σημαίνει από το προϊόν φεύγει 40%. Το κατάλαβα. Αν υπάρξει τρίτη, πάμε στο 60%. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή δυνατότητα στην αγορά, γιατί εγώ, ο κακός πολίτης, θα πρέπει στα 10 ευρώ να πληρώσω τον άλλο φόρο που θα μου επιβάλλετε μαζί με τις ασφαλιστικές εισφορές που είπατε, τους υπαλλήλους και όλες τις άλλες δαπάνες. Άραγε, κάνοντας αυτή την κίνηση χωρίς εκαθάριση, θα μου οδηγήσετε σε μια άλλη μορφή παραοικονομία, πάλι δεν θα βγάλει πουθενά. Να σας ευχαριστήσουμε γιατί είναι πολύ χρήσιμη παρατήρηση. Απλώς να πω ότι στο πλαίσιο της σημερινής συζήτησης βλέπουμε την αξιοποίηση της τεχνολογίας. Τώρα, ο τρόπος και οι επιπτώσεις προφανώς, όπως η κυρία, είναι αντικείμενος άλλου τραπεζιού που στα 1-2 λεπτά που έχουμε ακόμη διαθέσιμο χρόνο και με τη σύνθεση που έχουμε δεν θα μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Ναι, θα ήθελα και εγώ να κάνω μια ερώτηση και εγώ προς την κυρία Χατζηπαναγιώτου. Καταρχήν, συγχαρητήρια για όσα έχετε καταφέρει στο TaxisNet. Έχει αποδειχθεί ότι οι υπηρεσίες που προσφέρει είναι πάρα πολύ χρήσιμες. Να επισημάνω ότι στους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης δαπανώνται ακόμα πολλά χρήματα για να τυπώσουμε ειδοποιητήρια για την διανομή των ειδοποιητήριων κτλ. Πιστεύω ότι μπορεί να παίξει κάποιο ρόλο το TaxisNet, έτσι ώστε έστω και ενδεικτικά οι οφειλές που έχει ένας οφειλέτης προς οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης να αναρτηθούν έστω και ενδεικτικά στο προφίλ του στο TaxisNet, έτσι ώστε να εξοικονομήσουμε εκατομμύρια χρήματα, τα οποία αυτή τη στιγμή δαπανώνται χωρίς κανένα λόγο. Επειδή απλά οι οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης δεν είναι σε θέση να ακολουθήσουν τη ροή της τεχνολογίας. Ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Εγώ θα μπορούσα να σας υποδείξω ένα πράγμα πάνω σε αυτό μόνο, πολύ σύντομα. Την ιδέα που μιλήσαμε πριν για την ταυτότητα και τον κωδικό, ο οποίος οδηγεί σε μια λύση μέσα με τη χρήση του διατραπεζικού συστήματος, την είχαμε ένα απόγευμα που είχαμε ξεμείνει στη δουλειά με τη Σοφία και πιάσαμε και λέγαμε πώς θα μπορούσαμε να κάνουμε τη ζωή των ανθρώπων λίγο πιο εύκολη. Λοιπόν, πιστεύω ότι ένα αίτημα από τον φορέα σας προς τον Γενικό Γραμματέα μας δεν θα ήταν άσχημο, στο οποίο να σας βοηθήσουμε να μπορείτε να είστε ανεξάρτητοι και μόνοι σας, δηλαδή να υποστηρίξετε
μία καινούρια ιδέα ή κάτι που να είναι πιο προσαρμοσμένο, πιο tailor-made στα δικά σας δεδομένα, εφόσον δεχτεί να υπάρχει έστω μία συνεργασία, μία ανταλλαγή τεχνογνωσίας. Γιατί όχι. Είναι πολύ πιο εύκολο να είστε Εμείς μόνοι αυτή τη στιγμή σας. έτσι κι αλλιώς παράγουμε κωδικούς ηλεκτρονικής πληρωμής και ταυτότητες οφειλής, οπότε το μόνο που χρειάζεται είναι να τα ενσωματώσουμε στα δικά σας συστήματα, απλά για να πληροφορηθεί ο πολίτης. Να σας ευχαριστήσουμε. Θα ήθελα να κάνω, ελπίζω, όχι κατάχρηση του συντονιστικού δικαιώματος, επειδή έχουμε υπερβεί πάρα πολύ το χρόνο, να μην πάρουμε άλλες ερωτήσεις. Και αν έχετε 30 δευτερόλεπτα και θέλετε να κάνετε μια τοποθέτηση. Όχι, στα πολύ γρήγορα. Να πω ότι αυτό πρέπει να γίνει σε ένα συνολικό πλαίσιο και αν πούμε για όλους τους Δήμους, εκεί είναι ένα μεγάλο έργο διαλειτουργικότητας, γιατί ό,τι και να φτιάξουμε εμείς, πρέπει να φτιαχτεί αντίστοιχη δομή και στους υπόλοιπους συμμετέχοντες. Οπότε νομίζω ότι σαν ιδέα είναι πάρα πολύ ωραίο, αλλά έχει ένα μεγάλο χρονικό ορίζοντα ως προς την υλοποίηση. Νομίζω ότι θα μπορέσετε ως θεσμικοί φορείς να τα συζητήσετε και σε ίσως πιο εκτενή συζήτηση. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Ελπίζω δεν έκανα μεγάλη κατάχρηση του δικαιώματος λόγω της διακοπής εδώ της συζήτησης. Απλά έχουμε υπερβεί πολύ το χρόνο και πρέπει να κλείσουμε με την επόμενη συνεδρία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.